Βρισκόμαστε στο έτος 1948. Σε ένα κρύο, υγρό διαμέρισμα στο νησί Γιούρα, στα ανοιχτά των ακτών της Σκωτίας, ένας ετοιμοθάνατος άντρας κάθεται μπροστά στη γραφομηχανή του. Οι πνεύμονές του αυτοκαταστρέφονται. Η φυματίωση έχει καταστρέψει το σώμα του. Ξέρει ότι του απομένει ίσως ένας χρόνος, ίσως δύο αν είναι τυχερός. Το όνομά του είναι Eric Blair, αν και ο κόσμος τον ξέρει ως George Orwell. Και αγωνίζεται ενάντια στον θάνατο για να τελειώσει ένα βιβλίο. Όχι απλώς ένα οποιοδήποτε βιβλίο. Μία προειδοποίηση, μία προφητεία. Ένας εφιάλτης που γίνεται πραγματικότητα. Πληκτρολογεί παρά τον πόνο, παρά το αίμα που βύχει μέσα στα μαντήλια, παρά το γεγονός ότι ξέρει ότι κάθε μέρα μπορεί να είναι η τελευταία του. Το βιβλίο πρέπει να τελειώσει. Ο κόσμος πρέπει να προειδοποιηθεί. Το χειρόγραφο έχει τίτλο 1984. Επέλεξε τον τίτλο αντιστρέφοντας τα δύο τελευταία ψηφία του έτους που έγραφε. Το 1948 έγινε 1984. Ένα εγγύς μέλλον. Αρκετά κοντά για να είναι πιστευτό. Αρκετά μακρινό για να είναι τρομακτικό. Ο Orwell είχε δει πράγματα. Είχε πολεμήσει στον Ισπανικό Εμφύλιο Πόλεμο. Είχε δεχθεί μια σφαίρα στο λαιμό. Είχε παρακολουθήσει τους ιδεαλιστές να προδίδονται από την ίδια την επανάσταση για την οποία αγωνίστηκαν. Είχε εργαστεί στο BBC κατά τη διάρκεια του Β' Παγκοσμίου Πολέμου, δημιουργώντας προπαγάνδα, μαθαίνοντας από πρώτο χέρι πώς οι κυβερνήσεις χειραγωγούν την αλήθεια. Είχε μελετήσει τα ολοκληρωτικά καθεστώτα, είχε κατανοήσει τις μεθόδους τους, είχε αναγνωρίσει τα πρότυπά τους και είδε κάτι που άλλοι δεν είδε. Ο πόλεμος τελείωνε, ο Χίτλερ είχε ιτηθεί, αλλά ο ολοκληρωτισμός δεν ήταν νεκρός. Εξελισσόταν, προσαρμόζονταν, μάθαινε από τα λάθη του. Οι μελλοντικές δικτατορίες θα ήταν πιο έξυπνες, πιο εκλεπτισμένες, με πιο ολοκληρωτικό έλεγχο. Δεν θα κυβερνούσαν μόνο με τον τρόμο. Θα κυβερνούσαν ελέγχοντας την ίδια τη σκέψη. Δεν θα τιμωρούσαν απλώς τη διαφωνία. Θα έκαναν αδύνατη τη σύλληψη της διαφωνίας. Δεν θα ξαναέγραφαν απλώς την ιστορία. Θα έκαναν την ίδια την έννοια της αντικειμενικής αλήθειας να εξαφανιστεί. Αυτή ήταν η προειδοποίηση που ήθελε να δώσει ο Orwell. Όχι μια πρόβλεψη. Όχι επιστημονική φαντασία. Μια προειδοποίηση για το τι θα μπορούσε να συμβεί. Τι συνέβαινε ήδη. Τι θα συνέβαινε αν οι άνθρωποι δεν έδιναν προσοχή. Τελείωσε το χειρόγραφο τον Δεκέμβριο του 1948. Μέχρι τον Ιανουάριο του 1950 η φυματίωση τον είχε σκοτώσει. Ήταν 46 ετών. Αλλά το βιβλίο επέζησε. Δημοσιεύτηκε τον Ιούνιο του 1949. Το 1984 έγινε αμέσως αίσθηση. Οι κριτικοί αναγνώρισαν τη σημασία του. Οι αναγνώστες τρομοκρατήθηκαν από το όραμά του. Το βιβλίο εισήλθε στην πολιτιστική συνείδηση και δεν έφυγε ποτέ. Ο Orwell πέθανε πριν δει την προειδοποίησή του να τίθεται σε πλήρη ισχύ. Δεν γνώριζε ποτέ ότι το 1984 θα γινόταν η συντομογραφία του ολοκληρωτικού εφιάλτη. Δεν είδε ποτέ τον μεγάλο Λέλαμ, μεγάλο αδελφό, να γίνεται κοινή γλώσσα. Δεν είδε ποτέ με πόση ακρίβεια είχε διαγνώσει την ασθένεια της σύγχρονης τυραννίας. Αυτή είναι η ιστορία εκείνης της προειδοποίησης, όχι μια περίληψη της πλοκής, όχι λογοτεχνική κριτική, αλλά μια εξέταση του τι καταλάβαινε ο Orwell, τι φοβόταν και γιατί η προειδοποίησή του έχει μεγαλύτερη σημασία τώρα από ποτέ. Η αρχιτεκτονική του ελέγχου. Ο Orwell καταλάβαινε κάτι θεμελιώδες για την εξουσία. Οι παραδοσιακές τυραννίες κυβερνούσαν μέσω του φόβου. Υπάκουγες επειδή οι στρατιώτες μπορεί να σε σκότωναν. Απλό. Βάναυσο. Αποτελεσματικό μέχρι ενός σημείου. Αλλά αυτή η προσέγγιση είχε αδυναμίες. Ο φόβος δημιουργεί δυσαρέσκεια. Η δυσαρέσκεια καυσιάζει. Τελικά οι άνθρωποι επαναστατούν. Κάθε αυτοκρατορία που βασίζεται μόνο στον φόβο τελικά καταρρέει. Ο νέος ολοκληρωτισμός θα ήταν διαφορετικός. Δεν θα έλεγχε μόνο τη συμπεριφορά. Θα έλεγχε τη σκέψη. Δεν θα απειλούσε μόνο με τιμωρία. Θα εξάλειφε την ικανότητα να φανταζόμαστε εναλλακτικές λύσεις. Στο 1984, ο Orwell δημιούργησε την Οκεανία, ένα υπερκράτος που καλύπτει την Αμερική, τη Βρετανία και μέρη της Αφρικής. Η Οκεανία βρίσκεται σε αέναο πόλεμο είτε με την Ευρασία είτε με την Ανατολασία, τα άλλα δύο υπερκράτη που διχάζουν τον κόσμο. Αλλά ο εχθρός που πολεμάει η Οκεανία αλλάζει συνεχώς.
Ο χθεσινός σύμμαχος γίνεται ο σημερινός εχθρός. Η ιστορία ξαναγράφεται. Κανείς δεν θυμάται ότι ήταν ποτέ διαφορετικά. Το κόμμα κυβερνά την Οκεανία. Δεν είναι πολιτικό κόμμα με την κανονική έννοια. Το κόμμα είναι το κράτος, η κυβέρνηση, ο νόμος, η ίδια η πραγματικότητα. Ο ηγέτης του κόμματος είναι ο μεγάλος αδελφός, του οποίου το πρόσωπο εμφανίζεται σε αφίσες παντού. Ο μέγαλος άδελφος σε παρακολουθεί. Υπάρχει ο μεγάλος αδελφός. Πιθανώς όχι. Είναι πιθανώς μια μυθοπλασία, μια κατασκευή, ένα πρόσωπο που προσδίδεται στη συλλογική εξουσία. Αλλά αυτό δεν έχει σημασία. Ο λαός πιστεύει στο μεγάλο αδελφό. Αγαπά το μεγάλο αδελφό. Και το να αγαπάς μια εικόνα είναι πιο εύκολο από το να αγαπάς τους πραγματικούς ηγεμόνες που μπορούν να φανούν, να κριθούν, να βρεθούν ανεπαρκείς. Το κόμμα χωρίζει την κοινωνία σε 3 τάξεις. Στην κορυφή, το εσωτερικό κόμμα. Περίπου το 2% του πληθυσμού. Αυτοί είναι οι αληθινοί ηγέτες, αν και ακόμη και αυτοί υπηρετούν τη συλλογική βούληση του κόμματος. Κάτω από αυτούς, το εξωτερικό κόμμα, οι γραφειοκράτες, οι τεχνικοί, οι χαμηλόβαθμοι αξιωματούχοι. Αυτοί διευθύνουν τον κρατικό μηχανισμό αλλά δεν έχουν πραγματική εξουσία. Στη βάση, οι προλετάριοι. Το 85% του πληθυσμού, οι εργαζόμενες μάζες που μένουν σε μεγάλο βαθμό μόνες τους όσο παραμένουν πολιτικά αναίσθητες. Ο πρωταγωνιστής, Winston Smith, είναι μέλος του εξωτερικού κόμματος. Εργάζεται στο Υπουργείο Αλήθειας, το οποίο χειρίζεται την προπαγάνδα και την ιστορική αναθεώρηση. Η δουλειά του είναι να ξαναγράφει παλιά άρθρα εφημερίδων, ευθυγραμμίζοντάς τα με το τρέχον δόγμα του κόμματος. Αν το κόμμα έλεγε ότι οι μερίδες σοκολάτας αυξάνονταν, ενώ στην πραγματικότητα μειώνονταν, ο Winston θα έβρισκε το αρχικό άρθρο και θα το άλλαζε. Τότε το πρωτότυπο θα καταστρεφόταν. Η νέα έκδοση θα ήταν η μόνη. Το παρελθόν θα έλεγε πάντα αυτό που ισχυρίζεται τώρα το κόμμα. Αυτό δεν είναι απλή λογοκρισία. Η λογοκρισία παραδέχεται ότι κάτι υπήρχε και ήταν απαγορευμένο. Αυτό είναι διαγραφή. Το να κάνεις πράγματα που συνέβησαν να μην συμβούν. Όχι να λες «σας απαγορεύουμε να θυμάστε». Το να λες «δεν συνέβη ποτέ». Το κόμμα διατηρεί τον έλεγχο μέσω πολλαπλών συστημάτων που συνεργάζονται. Όχι μίας μεθόδου αλλά πολλών, που ενισχύουν η μία την άλλη δημιουργώντας απόλυτη κυριαρχία. Πρώτον, η επιτήρηση. Τηλεοθόνες υπάρχουν σε κάθε σπίτι, σε κάθε χώρο εργασίας, σε δημόσιους χώρους. Μεταδίδουν συνεχώς προπαγάνδα. Αλλά παρακολουθούν επίσης, καταγράφοντας όλα όσα λέγονται, κάθε ενέργεια, κάθε έκφραση του προσώπου. Ποτέ δεν μπορείς να ξέρεις πότε κάποιος παρακολουθεί, οπότε πρέπει να υποθέσεις ότι κάποιος παρακολουθεί πάντα. Η αστυνομία της σκέψης παρακολουθεί για σημάδια απιστίας, όχι μόνο εγκληματικές πράξεις, την ίδια τη σκέψη. Μία λάθος έκφραση σε μία προπαγανδιστική ομιλία. Μια στιγμή δισταγμού πριν από την επευθυμία. Οτιδήποτε υποδηλώνει εσωτερική αμφιβολία. Τα παιδιά ενθαρρύνονται να ενημερώνουν για τους γονείς τους. Οι σύζυγοι προδίδουν ο ένας τον άλλον. Καμία σχέση δεν είναι ασφαλής. Η εμπιστοσύνη γίνεται αδύνατη. Δεύτερον, αέναος πόλεμος. Η Οκεανία βρίσκεται πάντα σε πόλεμο. Ο πόλεμος καταναλώνει πόρους, δικαιολογεί ελλείψεις, δημιουργεί φόβο για εξωτερικούς εχθρούς. Αλλά ο πόλεμος δεν προορίζεται να κερδιθεί. Η νίκη θα τερματίσει τον πόλεμο, εξαλείφοντας τις χρήσιμες λειτουργίες του. Ο πόλεμος υπάρχει για να διατηρεί μόνιμη κατάσταση έκτακτης ανάγκης, δικαιολογώντας τον έλεγχο του κόμματος. Τα 3 υπερκράτη είναι περίπου ίσα σε ισχύ. Κανένα δεν μπορεί να νικήσει τα άλλα. Πολεμούν για αμφισβητούμενα εδάφη, μπρος-πίσω, ατελείωτο αδιέξοδο. Ο Όργουελ υπονοεί ότι μπορεί ακόμη και να συντονίσουν τους πολέμους τους, διατηρώντας τη σύγκρουση που εξυπηρετεί και τις 3 κυρίαρχες ομάδες. Ο πόλεμος παρέχει επίσης έναν εχθρό. Οι πολίτες διδάσκονται να μισούν τον τρέχοντα εχθρό με παθιασμένη ένταση. Στη συνέχεια, όταν ο εχθρός αλλάζει, πρέπει να μεταφέρουν αμέσως το μίσος τους. Το κόμμα ισχυρίζεται ότι η Οκεανία ήταν πάντα σε πόλεμο με τον νέο εχθρό, ήταν πάντα σύμμαχος με τον παλιό. Και οι άνθρωποι το πιστεύουν, πρέπει να το πιστέψουν. Η αμφιβολία είναι έγκλημα σκέψης. Τρίτον, η σπανιότητα. Παρά την προηγμένη τεχνολογία, η ζωή στην Οκεανία διατηρείται σκόπιμα σκληρή. Τα τρόφιμα διανέμονται με δελτίο. Τα αγαθά είναι κακής ποιότητας. Οι κατοικίες παρακμάζουν. Αυτό δεν είναι οικονομική αποτυχία, είναι πολιτική. Γιατί?
Επειδή οι ικανοποιημένοι άνθρωποι είναι επικίνδυνοι. Οι άνθρωποι με χορτάτες κοιλιές και άνετη ζωή αρχίζουν να σκέφτονται την ελευθερία, τη δικαιοσύνη, το νόημα. Οι άνθρωποι που αγωνίζονται να επιβιώσουν σκέφτονται μόνο την επιβίωση. Κρατήστε τους πεινασμένους, κρατήστε τους κουρασμένους, κρατήστε τους επικεντρωμένους στις βασικές ανάγκες και δεν θα αμφισβητήσουν την εξουσία. Τέταρτον, η καταστροφή της γλώσσας. Το κόμμα αναπτύσσει τη νέα ομιλία, μια νέα γλώσσα σχεδιασμένη να κάνει ορισμένες σκέψεις αδύνατες να εκφραστούν. Όχι απλώς δύσκολες. Αδύνατες. Οι λέξεις απαλήφονται ή απλοποιούνται συστηματικά. Το κακό γίνεται άσχημο. Γιατί να έχουμε δύο λέξεις όταν η μία με πρόθεμα λειτουργεί? Το εξαιρετικό γίνεται συγκαλό. Οι διαβαθμίσεις εξαφανίζονται. Η ακρίβεια εξαφανίζεται. Το πολιτικό λεξιλόγιο ελέγχεται προσεκτικά. Δεν υπάρχει λέξη για την ελευθερία με την πολιτική έννοια. Η λέξη υπάρχει μόνο σε δηλώσεις όπως «αυτός ο σκύλος είναι απαλλαγμένος από ψήρες». Η ελευθερία ως αφηρημένο δικαίωμα, κάτι που οι άνθρωποι αξίζουν, αυτή η έννοια δεν έχει καμία έκφραση. Ο Όργουελ καταλάβαινε ότι η γλώσσα διαμορφώνει τη σκέψη. Αν δεν έχεις λέξεις για να εκφράσεις μια ιδέα, ο σχηματισμός της γίνεται δύσκολος. Αν μια γλώσσα δεν έχει λέξεις για την πολιτική ελευθερία, η φαντασία της πολιτικής ελευθερίας γίνεται σχεδόν αδύνατη. Η νέα ομιλία δεν είχε ολοκληρωθεί ακόμη το 1984. Υλοποιείται σταδιακά, αλλά ο στόχος είναι σαφής: να δημιουργηθεί μια γλώσσα όπου η αίρεση είναι κυριολεκτικά αδιανόητη, επειδή δεν υπάρχουν οι λέξεις για να τη θεωρήσουμε. Πέμπτον, ο έλεγχος της ίδιας της πραγματικότητας. Αυτό είναι το βαθύτερο επίπεδο. Το κόμμα δεν ελέγχει μόνο τι μπορείς να πεις ή να κάνεις. Ελέγχει τι είναι αλήθεια. Το σύνθημα του κόμματος αποτυπώνει αυτό. Όποιος ελέγχει το παρελθόν, ελέγχει το μέλλον. Όποιος ελέγχει το παρόν, ελέγχει το παρελθόν. Αν το κόμμα μπορεί να κάνει τους ανθρώπους να πιστεύουν οτιδήποτε λέει για το παρελθόν, τότε μπορεί να δικαιολογήσει οτιδήποτε στο παρόν. Αν μπορεί να αλλάξει την ιστορία κατά βούληση, κάνοντας την αλήθεια του χθες ψεύδος του σήμερα, τότε η ίδια η αλήθεια γίνεται οτιδήποτε διακηρύσει το κόμμα. Αυτό δεν είναι ψέμα με την κανονική έννοια. Οι ψεύτες γνωρίζουν ότι λένε ψέματα, διατηρώντας εσωτερική επίγνωση ότι η αλήθεια υπάρχει και την παραβιάζουν. Το κόμμα πηγαίνει παραπέρα. Επιμένει ότι η αντικειμενική πραγματικότητα δεν υπάρχει. Η αλήθεια είναι αυτό που λέει το κόμμα. Αν το κόμμα λέει 2 συν 2 ίσον 5, τότε 2 συν 2 ίσον 5. Όχι ως ψέμα. Ως αλήθεια. Αυτή είναι η αρχιτεκτονική ελέγχου που οραματίστηκε ο Όργουελ. Όχι η ομή βαρβαρότητα. Η εκλεπτισμένη, πολυεπίπεδη, ολοκληρωτική κυριαρχία της ίδιας της ανθρώπινης συνείδησης. Το Υπουργείο Αλήθειας. Ο Winston Smith εργάζεται στο Υπουργείο Αλήθειας, το οποίο ονομάζεται Mini True στη νέα ομιλία. Το όνομα είναι Οργουελιανή διγλωσσία. Το Υπουργείο Αλήθειας δεν αναζητά ούτε προστατεύει την αλήθεια. Κατασκευάζει ψέματα. Υπάρχουν 4 υπουργεία. Το Υπουργείο Ειρήνης διεξάγει πόλεμο. Το Υπουργείο Αυθονίας διαχειρίζεται την έλλειψη. Το Υπουργείο Αγάπης χειρίζεται τα βασανιστήρια. Και το Υπουργείο Αλήθειας ελέγχει την πληροφορία. Αυτές οι αντιστροφές δεν είναι τυχαίες. Αντανακλούν την προσέγγιση του κόμματος στην πραγματικότητα. Οι λέξεις σημαίνουν ό,τι λέει το κόμμα, ό,τι σημαίνουν. Οι έννοιες υπάρχουν μόνο όπως τις ορίζει το κόμμα. Η ίδια η γλώσσα γίνεται όπλο, στρεφόμενο ενάντια στη σαφήνεια, που χρησιμοποιείται για να συγχέει παρά να επικοινωνεί. Η δουλειά του Winston είναι απλή στην περιγραφή, περίπλοκη στις υπονοήσεις. Κάθε μέρα λαμβάνει έγγραφα, άρθρα εφημερίδων, ομιλίες, αρχεία, οτιδήποτε έχει δημοσιευτεί στο παρελθόν. Η δουλειά του είναι να τα τροποποιήσει ώστε να ταιριάζουν με τις τρέχουσες θέσεις του κόμματος. Αν το κόμμα προέβλεψε πολλά αλλά υπάρχει σπανιότητα, η παλιά πρόβλεψη πρέπει να αλλάξει ώστε να έχει προβλέψει σπανιότητα. Τότε το κόμμα είχε δίκιο εξ αρχής. Αν το κόμμα ανακήρυξε κάποιον ήρωα που τώρα έχει ανακηρυχθεί προδότης, όλα τα αρχεία που αναφέρουν αυτό το άτομο πρέπει να διορθωθούν, αφαιρώντας ή αντιστρέφοντας τον έπαινο. Τα πρωτότυπα έγγραφα καταστρέφονται, ρίχνονται σε τρύπες μνήμης, αποτεφρώνονται. Οι νέες εκδοχές παίρνουν τη θέση τους. Το παρελθόν ξαναγράφεται, κυριολεκτικά, συνεχώς. Δεν πρόκειται για περιστασιακή προπαγάνδα. Είναι συστηματική. Κάθε μέρα. Κάθε έγγραφο. Κάθε ισχυρισμός. Όλη την ιστορία προσαρμόζεται συνεχώς για να εξυπηρετεί τις σημερινές ανάγκες και το σύστημα λειτουργεί.
Οι περισσότεροι άνθρωποι δεν το προσέχουν. Δεν έχουν πρόσβαση στα πρωτότυπα. Δεν μπορούν να συγκρίνουν τους σημερινούς ισχυρισμούς με τα χθεσινά στοιχεία. Θυμούνται αμυδρά ότι κάτι ήταν διαφορετικό, αλλά δεν μπορούν να το αποδείξουν. Και η μνήμη είναι αναξιόπιστη. Ίσως κάνουν λάθος. Ίσως το κόμμα να έχει δίκιο. Γίνεται ευκολότερο να αποδεχτείς την εκδοχή του κόμματος, παρά να διατηρήσεις μια ξεχωριστή πραγματικότητα στο κεφάλι σου. Ο Όργουελ καταλάβαινε ότι η ιστορία είναι δύναμη. Οι ομάδες που ελέγχουν την ιστορική αφήγηση ελέγχουν τον τρόπο με τον οποίο οι άνθρωποι κατανοούν το παρόν. Αν μπορείτε να πείσετε τους ανθρώπους ότι το παρελθόν ήταν τρομερό, θα δεχτούν την εξουσία σας ως απαραίτητη βελτίωση. Αν μπορείτε να τους κάνετε να ξεχάσουν τις ελευθερίες του παρελθόντος, δεν θα απαιτήσουν την επιστροφή τους. Κάθε ολοκληρωτικό καθεστώς ξαναγράφει την ιστορία. Ο Στάλιν έσβησε ανθρώπους από φωτογραφίες. Έκανε απρόσωπες όσους εκαθάρισε. Ο Μάο ξαναέγραψε το παρελθόν της Κίνας για να δικαιολογήσει το παρόν του. Τα σύγχρονα αυταρχικά κράτη συνεχίζουν αυτήν την πρακτική, απαγορεύοντας βιβλία, ελέγχοντας τα προγράμματα σπουδών, τιμωρώντας ιστορικούς που αναφέρουν άβολες αλήθειες. Αλλά ο Όργουελ είδε το τέλος του παιχνιδιού. Όχι απλώς τη λογοκρισία της ιστορίας. Εξάλειψη της ίδιας της έννοιας της ιστορικής αλήθειας, κάνοντας το παρελθόν εντελώς ρευστό, μεταβλητό, ό,τι και αν απαιτεί το παρόν. Ο Winston έχει μια ιδιόμορφη δουλειά μέσα σε αυτό το σύστημα. Είναι επιδέξιος στο να ξαναγράφει την ιστορία με πιστικό τρόπο. Μπορεί να αναλάβει μια περίπλοκη κατάσταση και να δημιουργήσει αναθεωρήσεις που ακούγονται εύλογες. Έχει το ταλέντο στα ψέματα που μοιάζουν με αλήθεια. Αλλά αυτό το ταλέντο τον καθιστά επικίνδυνο. Για να ξαναγράψεις την ιστορία, πρέπει να καταλάβεις ότι την ξαναγράφεις. Πρέπει να έχεις δύο εκδοχές στο μυαλό σου ταυτόχρονα, την πραγματική και την αναθεωρημένη. Αυτό δημιουργεί γνωστική ασυμφωνία. Και η γνωστική ασυμφωνία δημιουργεί αμφιβολία. Ο Winston αρχίζει να αμφιβάλλει. Όχι ανοιχτά, όχι συνειδητά στην αρχή, αλλά ξεκινούν μικρές εξεγέρσεις. Κρατάει ημερολόγιο, γράφοντας σε μια εσοχή του διαμερίσματός του, όπου η τηλεοθόνη δεν μπορεί να δει. Το ίδιο το γράψιμο είναι εξέγερση. Το να έχεις ιδιωτικές σκέψεις, χωρίς παρακολούθηση, είναι εξέγερση. Γράφει. Κάτω, ο μέγαλος αδέλφος. Απλώς και μόνο το γράψιμο αυτών των λέξεων είναι σαν θανατική καταδίκη. Αν ανακαλυφθεί, θα εξαφανιστεί. Θα σβηστεί από την ύπαρξη. Το όνομά του θα διαγραφεί από όλα τα αρχεία. Η ζωή του θα θεωρηθεί ότι δεν υπήρξε ποτέ. Αλλά γράφει ούτως ή άλλως. Επειδή η εναλλακτική λύση είναι η αποδοχή της πραγματικότητας του κόμματος. Και κάποιο μέρος του Winston δεν μπορεί να την αποδεχτεί. Κάποια μικρή φλόγα λογικής παραμένει, επιμένοντας ότι η αλήθεια υπάρχει. Ότι 2 συν 2 ίσον 4, ανεξάρτητα από το τι ισχυρίζεται το κόμμα. Αυτή είναι η πρώτη προειδοποίηση του Όργουελ. Ο ολοκληρωτισμός απαιτεί τη συνεργασία όσων τον εφαρμόζουν. Κάθε τυραννία χρειάζεται γραφειοκράτες, τεχνικούς, υπαλλήλους, εκατομμύρια απλούς ανθρώπους που εκτελούν τις μικρές εργασίες που συντηρούν το σύστημα. Οι περισσότεροι θα συμμορφωθούν, αλλά κάποιοι θα αμφιβάλλουν. Και αυτές οι αμφιβολίες είναι η αδυναμία της πανοπλίας. Το ερώτημα γίνεται, μπορεί η αμφιβολία να επιβιώσει? Μπορεί το ατομικό μυαλό να διατηρήσει την ψυχική του υγεία ενάντια στη συλλογική τρέλα? Μπορεί η αντικειμενική πραγματικότητα να αντέξει την οργανωμένη επίθεση? Η καταστροφή της ιδιωτικότητας. Η ιδιωτικότητα είναι το θεμέλιο της ανεξάρτητης σκέψης. Όταν είσαι μόνος, πραγματικά μόνος, χωρίς επίβλεψη, το μυαλό σου είναι ελεύθερο. Μπορείς να κάνεις απαγορευμένες σκέψεις, να νιώσεις απαγορευμένα συναισθήματα, να φανταστείς εναλλακτικές. Το κόμμα το κατανοεί αυτό. Η ιδιωτικότητα πρέπει να καταργηθεί. Οι τηλεοθόνες το επιτυγχάνουν αυτό. Παρακολουθούν συνεχώς. Δεν μπορούν να απενεργοποιηθούν. Κάθε σπίτι, κάθε χώρος εργασίας, δημόσιοι χώροι, όλα περιέχουν τηλεοθόνες. Δεν μπορείς ποτέ να ξέρεις αν κάποιος παρακολουθεί, οπότε πρέπει να υποθέσεις ότι κάποιος παρακολουθεί συνεχώς. Αυτό δημιουργεί αυτολογοκρισία πιο αποτελεσματική από οποιαδήποτε εξωτερική λογοκρισία. Παρακολουθείτε τον εαυτό σας. Αστυνομεύετε τις δικές σας εκφράσεις. Γίνεστε ο φύλακας του εαυτού σας. Αλλά η επιτήρηση πηγαίνει βαθύτερα. Τα παιδιά εκπαιδεύονται να παρακολουθούν τους γονείς, να αναφέρουν ύποπτη συμπεριφορά. Οι κατάσκοποι, μια οργάνωση νεολαίας του κόμματος, ενθαρρύνουν τα παιδιά να προδίδουν την οικογενειακή αφοσίωση.
διδάσκονται ότι η αφοσίωση στο κόμμα υπερβαίνει όλους τους άλλους δεσμούς. Ο Όργουελ βάσισε αυτό σε πραγματικές ολοκληρωτικές πρακτικές. Η Σοβιετική Ρωσία ενθάρρυνε τα παιδιά να ενημερώνουν τους γονείς τους. Η ναζιστική Γερμανία είχε τη χιτλερική νεολαία. Αυτές δεν ήταν παρεκκλήσεις. Ήταν συστηματικές προσπάθειες καταστροφής της οικογένειας ως ανταγωνιστικής πηγής πίστης. Η οικογένεια είναι επικίνδυνη για τον ολοκληρωτισμό. Η οικογένεια δημιουργεί δεσμούς ισχυρότερους από την ιδεολογία. Οι γονείς διδάσκουν στα παιδιά αξίες ανεξάρτητες από την κρατική κατήχηση. Η οικογένεια παρέχει καταφύγιο, έναν χώρο όπου μπορούν να πέσουν οι μάσκες, όπου μπορούν να αναδυθούν τα αληθινά συναισθήματα. Το κόμμα δεν μπορεί να το ανεχθεί αυτό. Κάθε σχέση πρέπει να υπηρετεί το κόμμα. Ακόμα και ο γάμος υπάρχει μόνο για αναπαραγωγή. Ο έρωτας είναι ύποπτος. Το πάθος είναι επικίνδυνο. Το μόνο αποδεκτό πάθος στρέφεται προς το μεγάλο αδελφό, προς το κόμμα, προς τον αιώνιο εχθρό. Ο Γουίνστον δεν έχει πραγματικές φιλίες. Η φιλία συνεπάγεται εμπιστοσύνη και η εμπιστοσύνη είναι αδύνατη υπό επιτήρηση. Έχει γνωστούς, συναδέλφους, αλλά κανέναν με τον οποίο μπορεί να μιλήσει ειλικρινά. Είναι απομονωμένος μέσα σε πλήθη, μόνος αν και ποτέ απομονωμένος. Αυτή η απομόνωση είναι σκόπιμη. Τα απομονωμένα άτομα δεν μπορούν να οργανωθούν, δεν μπορούν να συντονίσουν την αντίσταση, δεν μπορούν καν να επιβεβαιώσουν ότι οι αμφιβολίες τους είναι κοινές. Κάθε αμφιβάλλον νομίζει ότι είναι μόνος, ότι όλοι οι άλλοι πιστεύουν, ότι είναι ο μόνος που αμφισβητεί. Αυτό δημιουργεί την ψευδαίσθηση της ομόφωνης υποστήριξης του καθεστώτος. Όλοι βλέπουν όλους τους άλλους να συμμορφώνονται, να συμμετέχουν, να πιστεύουν. Κανείς δεν συνειδητοποιεί ότι και άλλοι προσποιούνται. Αμφιβάλλουν. Παγιδεύονται σε ιδιωτική αντίσταση που δεν τολμούν να εκφράσουν. Ο Όργουελ καταλάβαινε ότι ο ολοκληρωτισμός ευδοκιμεί στην εξατομίκευση. Όχι στον φυσικό διαχωρισμό των ατόμων, αλλά στον ψυχολογικό τους διαχωρισμό. Μπορείς να ζεις ανάμεσα σε εκατομμύρια και να είσαι εντελώς μόνος, αν δεν μπορείς να δημιουργήσεις γνήσιες ανθρώπινες συνδέσεις. Η σύγχρονη τεχνολογία παρακολούθησης έχει κάνει το όραμα του Όργουελ πιο εύλογο από ό,τι θα μπορούσε να φανταστεί. Οι τηλεοθόνες φαίνονταν απίθανες το 1949. Σήμερα οι κάμερες είναι παντού. Τα τηλέφωνά μας παρακολουθούν τις τοποθεσίες μας. Το ιστορικό περιήγησής μας παρακολουθείται. Τα προφίλ στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης αποκαλύπτουν τις σκέψεις μας. Η αναγνώριση προσώπου μπορεί να μας αναγνωρίσει μέσα σε πλήθη. Η τεχνολογία για ολοκληρωμένη επιτήρηση υπάρχει. Το αν θα χρησιμοποιηθεί όπως φοβόταν ο Όργουελ εξαρτάται από κοινωνικές επιλογές, πολιτικές αποφάσεις, πολιτισμική αντίσταση. Αλλά η δυνατότητα είναι πραγματική. Ο Όργουελ καταλάβαινε επίσης ότι η επιτήρηση αλλάζει τη συμπεριφορά ακόμη και χωρίς συνειδητή επίγνωση. Μελέτες δείχνουν ότι οι άνθρωποι ενεργούν διαφορετικά όταν γνωρίζουν ότι τους παρακολουθούν. Συμμορφώνονται περισσότερο. Παίρνουν λιγότερα ρίσκα. Καταπιέζουν ασυνήθιστες ιδέες. Το να γνωρίζεις απλώς ότι η επιτήρηση είναι εφικτή δημιουργεί ένα ανατριχιαστικό αποτέλεσμα. Δεν χρειάζεται να παρακολουθείς τους πάντες συνεχώς. Απλώς χρειάζεσαι να πιστεύουν οι άνθρωποι ότι μπορεί να τους παρακολουθούν. Αυτή είναι η ιδιοφυΐα της τηλεοθόνης. Δεν μπορείς να καταλάβεις πότε είναι ενεργή. Επομένως, πρέπει πάντα να συμπεριφέρεσαι σαν να είναι. Αυτή είναι η δεύτερη προειδοποίηση. Η ιδιωτικότητα δεν είναι απλώς μια προσωπική προτίμηση. Είναι προϋπόθεση για την πνευματική ελευθερία. Χωρίς ιδιωτικότητα, η ανεξάρτητη σκέψη καθίσταται σχεδόν αδύνατη. Το μυαλό αρχίζει να προσαρμόζεται, όχι επειδή είναι αναγκασμένο, αλλά επειδή δεν μπορεί να κάνει διαφορετικά υπό συνεχή παρατήρηση. Δίπλη σκέψη. K. Η επιθεσή στη λογική. Το κόμμα απαιτεί κάτι φαινομενικά αδύνατο. Να πιστεύουν οι άνθρωποι στις αντιφάσεις. Όχι απλώς να τις αποδέχονται. Να τις πιστεύουν ειλικρινά. Αυτό ονομάζεται διπλή σκέψη. Η ικανότητα να έχεις δύο αντιφατικές πεποιθήσεις ταυτόχρονα και να αποδέχεσαι και τις δύο ως αληθινές. Τα συνθήματα του κόμματος ενσαρκώνουν τη διπλή σκέψη. Ο πολεμός είναι η ειρήνη. Η ελευθερία είναι σκλαβεία. Η αγνοία είναι δύναμη. Αυτά δεν είναι απλώς προπαγάνδα. Είναι ασκήσεις εκπαίδευσης στη διπλή σκέψη. Αποδεχόμενοι τις προφανείς αντιφάσεις, οι πολίτες μαθαίνουν να εγκαταλείπουν τη λογική.
να πιστεύουν ό,τι τους λένε, ανεξάρτητα από τα στοιχεία. Πώς λειτουργεί αυτό? Ο Όργουελ εξηγεί μέσω του συναδέλφου του Winston, του Σάιμ, ενός λάτρη της νέας ομιλίας. Διπλή σκέψη σημαίνει η δύναμη να κρατάει κανείς δύο αντιφατικές πεποιθήσεις ταυτόχρονα στο μυαλό του και να τις αποδέχεται και τις δύο. Ο διανοούμενος του κόμματος γνωρίζει προς ποια κατεύθυνση πρέπει να αλλάξουν οι αναμνήσεις του. Επομένως γνωρίζει ότι παίζει παιχνίδια με την πραγματικότητα. Αλλά με την άσκηση της διπλής σκέψης, βεβαιώνεται επίσης ότι η πραγματικότητα δεν παραβιάζεται. Η διαδικασία πρέπει να είναι συνειδητή, αλλιώς δεν θα εκτελείται με επαρκή ακρίβεια, αλλά πρέπει επίσης να είναι ασυνείδητη, αλλιώς θα φέρει μαζί της ένα αίσθημα ψεύδους και επομένως ενοχής. Αυτό είναι περίπλοκο. Πρέπει να λες ψέματα συνειδητά, ενώ παράλληλα να πιστεύεις ασυνείδητα το ψέμα. Πρέπει να ξέρεις ότι χειραγωγείς την αλήθεια, ενώ ταυτόχρονα αποδέχεσαι το χειρισμό σου ως αλήθεια. Γιατί είναι αυτό απαραίτητο? Επειδή το κόμμα χρειάζεται πνευματική ευκινησία. Η πραγματικότητα αλλάζει συνεχώς. Ο χθεσινός σύμμαχος είναι ο σημερινός εχθρός. Η χθεσινή αλήθεια είναι η σημερινή αίρεση. Το κόμμα χρειάζεται οπαδούς που μπορούν να αντιστρέψουν άμεσα τις πεποιθήσεις τους, χωρίς να βιώσουν γνωστική ασυμφωνία. Η διπλή σκέψη καταστρέφει επίσης την έννοια της υποκρισίας. Η υποκρισία απαιτεί να αναγνωρίζεις ένα χάσμα μεταξύ αυτού που ισχυρίζεσαι και αυτού που πιστεύεις. Αλλά αν πιστεύεις πραγματικά και τα δύο, αν η διπλή σκέψη είναι πλήρης, τότε δεν υπάρχει χάσμα. Πιστεύεις όλα όσα λες τη στιγμή που τα λες. Αυτό καθιστά το κόμμα απρόσβλητο από κατηγορίες ασυνέπειας. Όταν ο εχθρός αλλάζει, όταν το παρελθόν ξαναγράφεται, όταν οι πολιτικές αντιστρέφονται, κανείς δεν το προσέχει. Όχι επειδή είναι ηλίθιοι, αλλά επειδή η διπλή σκέψη εμποδίζει την παρατήρηση. Ο Όργουελ αναγνώρισε ότι ο ολοκληρωτισμός απαιτεί την καταστροφή της λογικής σκέψης. Αν οι άνθρωποι μπορούν να σκέφτονται λογικά, μπορούν να εντοπίζουν αντιφάσεις, μπορούν να συγκρίνουν ισχυρισμούς με στοιχεία, μπορούν να παρατηρούν πότε η πραγματικότητα δεν ταιριάζει με την προπαγάνδα. Η λογική είναι επικίνδυνη. Επομένως, η λογική πρέπει να εξαλειφθεί. Όχι να απαγορευτεί απροκάλυπτα, αλλά να καταστεί αδύνατη μέσω της εκπαίδευσης στη διπλή σκέψη. Τα παιδιά λαμβάνουν αυτή την εκπαίδευση από μικρή ηλικία. Διδάσκονται να αποδέχονται την εξουσία έναντι των αποδεικτικών στοιχείων, την ιδεολογία έναντι της παρατήρησης. Μαθαίνουν ότι το συναίσθημα είναι πιο σημαντικό από τα γεγονότα, ότι η αφοσίωση υπερισχύει της αλήθειας. Μέχρι την ενηλικίωση, τα περισσότερα μέλη του κόμματος είναι καταξιωμένα στην διπλή σκέψη. Έχουν εσωτερικεύσει τη διαδικασία. Λειτουργεί αυτόματα. Δεν αντιλαμβάνονται πλέον πότε αποδέχονται τις αντιφάσεις. Ο Winston παλεύει με την διπλή σκέψη. Η δουλειά του το απαιτεί. Πρέπει να ξέρει ότι αλλάζει το παρελθόν, ενώ παράλληλα πιστεύει ότι το παρελθόν ήταν πάντα όπως το κάνει. Αλλά κάτι μέσα του αντιστέκεται. Δεν μπορεί να ολοκληρώσει την πνευματική γυμναστική. Διατηρεί μια πεισματική πεποίθηση ότι υπάρχει αντικειμενική αλήθεια. Αυτό τον καθιστά επικίνδυνο. Το κόμμα δεν μπορεί να ανεχθεί ανθρώπους που διατηρούν την πίστη τους στην αντικειμενική πραγματικότητα. Είναι φορείς λογικής σε έναν κόσμο οργανωμένης τρέλας. Είναι μολύνσεις που μπορεί να εξαπλωθούν. Η προειδοποίηση του Όργουελ εδώ είναι ανεπαίσθητη. Δεν λέει ότι οι άνθρωποι σε ολοκληρωτικά κράτη είναι ηλίθιοι ή εύπιστοι. Λέει ότι η συνεχής επίθεση στη λογική μπορεί να καταστρέψει την ικανότητα συλλογισμού. Αν έχεις εκπαιδευτεί από την παιδική ηλικία να αποδέχεσαι τις αντιφάσεις, αν η επιβίωσή σου εξαρτάται από την καταστολή της λογικής σκέψης, τότε η ίδια η λογική μπορεί να καταστραφεί. Το ανθρώπινο μυαλό είναι προσαρμόσιμο. Μπορεί να μάθει να λειτουργεί με πολλούς τρόπους. Μπορεί να εκπαιδευτεί στη συλλογιστική ή στην αποδοχή της έλλειψης λογικής. Το ποια πορεία θα ακολουθήσει εξαρτάται από το περιβάλλον, την εκπαίδευση, την κοινωνική πίεση. Οι σύγχρονες κοινωνίες αντιμετωπίζουν αυτόν τον κίνδυνο συνεχώς, όχι από προφανή ολοκληρωτικά κράτη, αλλά από ανεπαίσθητες διαβρώσεις του ορθολογικού λόγου. Όταν η αλήθεια γίνεται φιλετική, όταν οι άνθρωποι πιστεύουν ισχυρισμούς που βασίζονται στην ομαδική αφοσίωση και όχι σε αποδεικτικά στοιχεία, όταν οι αντιφάσεις αγνοούνται εάν είναι πολιτικά βολικό, αναδύεται μία διπλή σκέψη. Τα 2 λεπτά μισούν η ναβύραξιν. Κάθε μέρα στην ωκεανία, οι εργάτες σταματούν για το 2 λεπτά μίσους.
Οι τηλεοθόνες δείχνουν εικόνες του Εμμανουήλ Γκόλντσταϊν, του εχθρού του λαού, προδότη του κόμματος, ηγέτη της αδελφότητας, της υποτιθέμενης οργάνωσης αντίστασης. Το πρόσωπο του Γκόλντσταϊν εμφανίζεται. Η φωνή του μιλάει, επικρίνοντας το κόμμα, αμφισβητώντας το μεγάλο αδελφό, υποστηρίζοντας την ελευθερία, και οι θεατές εκρήγνονται από οργή. Ουρλιάζουν στην οθόνη. Βρίζουν τον Γκόλντσταϊν. Πετάνε πράγματα. Το μίσος είναι σπλαχνικό, σωματικό, συντριπτικό. Για 2 λεπτά κάθε αυτοσυγκράτηση εξαφανίζεται. Ξεχυλίζει αγνή οργή. Τότε το μίσος μετατοπίζεται. Εμφανίζεται το πρόσωπο του μεγάλου αδελφού. Η οργή μεταμορφώνεται αμέσως σε λατρεία, αγάπη, ευγνωμοσύνη. Ψάλουν το όνομα του μεγάλου αδελφού. Κλαίνε από αφοσίωση. Η συναισθηματική βία του μίσους γίνεται η συναισθηματική βία της λατρείας. Ο Όργουελ καταλάβαινε κάτι για την ανθρώπινη ψυχολογία που άλλοι παρέβλεπαν. Τα συναισθήματα μπορούν να καλλιεργηθούν, να κατευθυνθούν, να οπλιστούν. Μπορείς να εκπαιδεύσεις τους ανθρώπους να νιώθουν συγκεκριμένα συναισθήματα, κατά βούληση. Το 2 λεπτά μίσους εξυπηρετεί πολλαπλές λειτουργίες. Πρώτον, παρέχει μία διέξοδο. Οι άνθρωποι που ζουν σε συνθήκες καταπίεσης συσσωρεύουν απογοήτευση, δυσαρέσκεια, θυμό. Αυτό δεν μπορεί να κατευθυνθεί προς το κόμμα, αλλά πρέπει να καταλήξει κάπου. Το 2 λεπτά μίσους το διοχετεύει προς τον επίσημο εχθρό. Δεύτερον, δημιουργεί ομαδική συνοχή. Το κοινό μίσος ενώνει τους ανθρώπους. Όταν όλοι γύρω σου φωνάζουν στον Γκόλντσταϊν, νιώθεις συνδεδεμένος μαζί τους. Είσαι μέρος της ομάδας, ενωμένος ενάντια στον κοινό εχθρό. Τρίτον, εκπαιδεύει την αναστοχαστική αφοσίωση. Η ξαφνική μετατόπιση από το μίσος στην αγάπη είναι η εξάσκηση στη συναισθηματική υπακοή. Μαθαίνεις να νιώθεις αυτό που σου λένε να νιώθεις όταν σου λένε να το νιώσεις. Ο Γουίνστον συμμετέχει παρά τις αμφιβολίες του. Ουρλιάζει στον Γκόλντσταϊν. Φωνάζει υπέρ του μεγάλου αδελφού. Όχι επειδή το θέλει, αλλά επειδή η μη συμμετοχή θα γινόταν αντιληπτή. Και το να σε προσέχουν είναι επικίνδυνο. Αλλά κατά τη διάρκεια του μίσους, κάτι συμβαίνει. Ο Γουίνστον παρατηρεί ένα μελαχρινό κορίτσι, μια γυναίκα με την οποία συνεργάζεται. Την έχει ξαναδεί, πάντα την έβλεπε με καχυποψία, υποθέτοντας ότι είναι ένα ενθουσιώδες μέλος του κόμματος, πιθανώς ακόμη και της αστυνομίας της σκέψης. Αλλά για μια στιγμή, κατά τη διάρκεια του μίσους, η μάσκα της γλιστράει. Ο Γουίνστον βλέπει πραγματικό μίσος να λάμπει στο πρόσωπό της. Όχι μίσος για τον Γκόλντσταϊν. Μίσος για το μεγάλο αδελφό. Για το κόμμα. Για ολόκληρη την παροδία. Ή μήπως το είδε πραγματικά. Ή μήπως το φαντάστηκε. Αυτή είναι η αβεβαιότητα που δημιουργεί ο ολοκληρωτισμός. Δεν μπορείς να εμπιστευτείς τις δικές σου αντιλήψεις. Όλοι μπορεί να είναι ειλικρινείς. Ή όλοι μπορεί να προσποιούνται. Δεν υπάρχει τρόπος να το γνωρίζουμε. Το όνομα του κοριτσιού είναι Τζούλια. Τελικά θα πλησιάσει τον Γουίνστον. Θα του πει ότι τον αγαπάει. Θα του αποκαλύψει ότι κι αυτή είναι επαναστάτρια. Αλλά όχι τώρα. Τώρα είναι απλώς μια φευγαλαία ματιά σε μια πιθανή διαφωνία, ή σε μια πιθανή παγίδευση, ή σε μια πιθανή αυταπάτη. Ο Όργουελ βάσισε το βιβλίο του 2 λεπτά μίσους σε πραγματικά φαινόμενα. Τα ολοκληρωτικά κράτη διοργανώνουν τακτικά μαζικές συγκεντρώσεις, δημόσιες καταγγελίες, τελετουργικές εκφράσεις πίστης και μίσους. Αυτά δεν είναι αυθόρμητα. Είναι ενορχιστρωμένα. Η ναζιστική Γερμανία διοργάνωσε συγκεντρώσεις όπου χιλιάδες φώναζαν πίστη στο Χίτλερ, μίσος προς τους Εβραίους, λατρεία του κράτους. Η Σοβιετική Ρωσία διοργάνωσε δημόσιες δίκες όπου τα πλήθη απαιτούσαν τον θάνατο για τους υποτιθέμενους προδότες. Η Μαοϊκή Κίνα διοργάνωσε συνεδρίες αγώνα όπου οι κατηγορούμενοι υποβάλλονταν σε μαζικές καταγγελίες. Αυτές οι τελετουργίες εξυπηρετούν ψυχολογικές λειτουργίες, πέρα από τους προφανείς πολιτικούς σκοπούς τους. Κανονικοποιούν το ακραίο συναίσθημα. Κάνουν τη βία να φαίνεται δικαιολογημένη. Θολώνουν τα όρια μεταξύ ατομικής και συλλογικής συνείδησης. Υπάρχουν σύγχρονα ισοδύναμα. Οι συσσωρεύσεις των μέσων κοινωνικής δικτύωσης εκτελούν παρόμοιες λειτουργίες. Ορίζεται ένας εχθρός. Το πλήθος επιτίθεται. Όλοι συμμετέχουν, επιδεικνύοντας αφοσίωση, διώχνοντας την απογοήτευση, δένοντας μέσω της κοινής οργής. Στη συνέχεια, ο στόχος αλλάζει και ο χθεσινός σύμμαχος γίνεται το σημερινό θύμα. Τα 2 λεπτά μίσους είναι η προειδοποίηση του Όργουελ για τα ενορχιστρωμένα συναισθήματα. Όταν οι κυβερνήσεις μπορούν να πυροδοτήσουν μαζικά συναισθήματα κατόπιν εντολής,
Όταν η οργή και η αγάπη γίνονται αντανακλαστικά αντί για αυθεντικές αντιδράσεις, η ατομική συναισθηματική αυτονομία εξαφανίζεται. Πάβεις να είσαι ένα άτομο που νιώθει και γίνεσαι ένα όργανο που παίζεται. Το έγκλημα σκέψης κιάει η αστυνομία της σκέψης. Στην Οκεανία, το χειρότερο έγκλημα είναι το έγκλημα της σκέψης, όχι οι πράξεις. Οι σκέψεις. Μπορείς να συλληφθείς, να βασανιστείς, να σκοτωθείς επειδή κάνεις απαγορευμένες σκέψεις. Δεν τις λες. Τις σκέφτεσαι. Πώς μπορούν να ανιχνευθούν οι σκέψεις? Μέσω επιτήρησης, ναι. Μέσω τηλεπαρατήρησης. Αλλά και μέσω ανάλυσης συμπεριφοράς. Η αστυνομία σκέψης παρακολουθεί για σημάδια. Μια λάθος έκφραση. Να μιλάς στον ύπνο σου. Μια στιγμή δισταγμού πριν ζητοκραυγάσεις. Ενθαρρύνουν επίσης την προδοσία. Ο γείτονάς σας μπορεί να σας καταγγείλει. Ο συνάδελφός σας. Ο ή σύζυγός σας. Τα παιδιά σας. Όλοι είναι πιθανοί πληροφοριοδότες. Η εμπιστοσύνη γίνεται αδύνατη. Ο Winston το ξέρει αυτό. Ξέρει ότι το να κρατάς ημερολόγιο είναι έγκλημα σκέψης. Ξέρει ότι οι αμφιβολίες του είναι έγκλημα σκέψης. Ξέρει ότι μία μέρα, πιθανώς σύντομα, η αστυνομία της σκέψης θα έρθει να τον πάρει. Το ερώτημα δεν είναι αν, αλλά πότε. Αυτό δημιουργεί μία ιδιόμορφη ψυχολογία. Ο Winston είναι ήδη ένοχος. Έχει ήδη διαπράξει εγκλήματα που αξίζουν το θάνατο. Αλλά δεν έχει συλληφθεί ακόμη. Υπάρχει σε ένα διάστημα μεταξύ εγκλήματος και τιμωρίας. Ένοχος αλλά ελεύθερος, καταδικασμένος αλλά ακόμα περπατάει. Αρχίζει να αναρωτιέται για την αδελφότητα, την υποτιθέμενη αντιστασιακή οργάνωση με επικεφαλής τον Goldstein. Υπάρχει άραγε? Ή μήπως είναι ένας μύθος που δημιούργησε το κόμμα, ένα δοχείο μελιού για να παγιδεύει πιθανούς αντιφρονούντες? Αν υπάρχει η αδελφότητα, πώς μπορεί κανείς να ενταχθεί? Δεν μπορείς να την αναζητήσεις. Η αναζήτηση θα ήταν ύποπτη. Πρέπει να περιμένεις να σε προσεγγίσουν. Αλλά θα σε προσεγγίσουν γνήσιοι επαναστάτες ή η αστυνομία της σκέψης. Αυτή η αβεβαιότητα παραλύει. Οποιαδήποτε δράση μπορεί να είναι παγίδα. Η αδράνεια εγγυάται ότι τίποτα δεν θα αλλάξει. Ο Winston έχει κολλήσει. Δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Δεν μπορεί να κάνει τίποτα με ασφάλεια. Ο Orwell καταλάβαινε ότι το έγκλημα σκέψης δεν απαιτεί αστυνομία σκέψης για να είναι αποτελεσματικό. Η ίδια η ιδέα δημιουργεί παράλυση. Αν οι ίδιες οι σκέψεις είναι εγκληματικές, τότε πρέπει να παρακολουθείς συνεχώς το μυαλό σου. Γίνεσαι και ο βασανιστής του εαυτού σου, εξετάζοντας κάθε νοητική κίνηση για σημάδια αίρεσης. Αυτό είναι το βαθύτερο επίπεδο ελέγχου. Η εξωτερική επιτήρηση παρακολουθεί τη συμπεριφορά. Η αστυνόμευση του εγκλήματος σκέψης σε αναγκάζει να παρακολουθείς τον εαυτό σου, να περιπολείς τη συνείδησή σου, να γίνεσαι συνένοχος στην καταπίεσή σου. Οι σύγχρονες κοινωνίες φλερτάρουν με αυτή την έννοια. Όχι μέσω επίσημων νόμων περί εγκληματικότητας σκέψης, αλλά μέσω κοινωνικών μηχανισμών. Ορισμένες σκέψεις γίνονται ανίποτες. Όχι παράνομες, αλλά καταλήγουν σε καριερόπλια. Οι άνθρωποι μαθαίνουν να καταστέλουν απαγορευμένες ιδέες. Όχι επειδή η κυβέρνηση θα τις συλλάβει, αλλά επειδή θα καταστραφούν κοινωνικά. Αυτό δημιουργεί αυτολογοκρισία πιο αποτελεσματική από οποιονδήποτε νόμο λογοκρισίας. Δεν χρειάζεσαι την αστυνομία για να επιβάλλει τον έλεγχο της σκέψης, αν η κοινωνία το κάνει για σένα. Ο Orwell διέκρινε αυτόν τον κίνδυνο. Είδε ότι η ελευθερία του λόγου δεν έχει μεγάλη σημασία αν η σκέψη ορισμένων σκέψεων σε κάνει άνεργο, μη δημοσιεύσιμο, ανέγκυχτο. Η νομική ελευθερία σε συνδυασμό με την κοινωνική τιμωρία δημιουργεί de facto έγκλημα σκέψης. Η προειδοποίηση είναι σαφής. Το έγκλημα σκέψης δεν χρειάζεται να κωδικοποιηθεί για να είναι πραγματικό. Όταν η εσωτερική σκέψη υπόκειται σε εξωτερική κρίση, όταν οι άνθρωποι πρέπει να κρύψουν αυτό που πραγματικά πιστεύουν, όταν η ειλικρίνεια γίνεται επικίνδυνη, το έγκλημα σκέψης έχει εμφανιστεί είτε έχει όνομα είτε όχι. Winston και η Τζούλια. Ο Winston τελικά συνδέεται με την Τζούλια, το μελαχρινό κορίτσι από το τμήμα μυθοπλασίας. Του αφήνει ένα σημείωμα στο Υπουργείο Αλήθειας. «Σ' αγαπώ». Αγάπη. Το πιο επικίνδυνο πράγμα. Πιο επικίνδυνο από το μίσος. Το μίσος μπορεί να κατευθυνθεί, να διοχετευτεί, να χρησιμοποιηθεί. Η αγάπη δημιουργεί πίστη ανεξάρτητα από το κόμμα. Αρχίζουν να συναντιούνται κρυφά. Επικίνδυνο, τρομακτικό, απαραίτητο.
Νοικιάζουν ένα δωμάτιο πάνω από ένα κατάστημα με αντίκες στην περιοχή των Μπρολές. Ένα μέρος χωρίς τηλεοθόνη, για ώρες ολόκληρες. Είναι ιδιωτική, χωρίς παρακολούθηση. Δωρεάν. Σε εκείνο το δωμάτιο μιλούν ειλικρινά. Αποκαλύπτουν το μίσος τους για το κόμμα. Παραδέχονται τις αμφιβολίες τους. Μοιράζονται το βάρος της λογικής. Αλλά η εξέγερσή τους είναι περιορισμένη. Η Τζούλια δεν ενδιαφέρεται να ανατρέψει το κόμμα. Δεν την ενδιαφέρει η ιδεολογία ή η πολιτική. Θέλει μόνο μικρές ελευθερίες, μικρές απολαύσεις, μικρές πράξεις ανυπακοής. Ο Winston είναι διαφορετικός. Θέλει περισσότερα. Θέλει να πιστεύει ότι η οργανωμένη αντίσταση είναι εφικτή. Θέλει η αδελφότητα να είναι πραγματική, να πολεμήσει το κόμμα, να διαφυλάξει την αλήθεια. Είναι διαφορετικά είδη επαναστατών. Η Τζούλια είναι πρακτική, επικεντρωμένη στην προσωπική επιβίωση και τις μικρές ελευθερίες. Ο Winston είναι ιδεαλιστής, ασχολείται με την αφηρημένη αλήθεια και τη συστηματική αντίσταση. Ο Orwell τονίζει κάτι. Υπάρχουν διαφορετικοί τρόποι διαφωνίας. Κάποιοι άνθρωποι αντιστέκονται ζώντας όσο το δυνατόν πληρέστερα μέσα σε περιορισμούς. Άλλοι αντιστέκονται καταπολεμώντας τους ίδιους τους περιορισμούς. Κανένα από τα δύο δεν είναι λάθος. Αλλά δεν είναι το ίδιο. Και ο ολοκληρωτισμός κατανοεί και τους δύο τύπους. Έχει στρατηγικές για τον καθένα. Η Τζούλια αντιπροσωπεύει την υπαρξιακή εξέγερση. Δεν αμφισβητεί άμεσα το σύστημα. Απλώς αρνείται να το αφήσει να την καταναλώσει πλήρως. Βρίσκει χώρους, στιγμές, τρόπους να παραμένει ανθρώπινη, παρά τα πάντα. Αυτού του είδους η αντίσταση είναι βιώσιμη. Μπορείς να την ασκείς για χρόνια, διατηρώντας την ψυχική σου υγεία, προστατεύοντας τον εαυτό σου. Αλλά δεν απειλεί το καθεστώς. Το κόμμα μπορεί να ανεχθεί την ατομική μη συμμόρφωση εφόσον αυτή παραμένει κρυφή, ιδιωτική, περιορισμένη. Ο Winston αντιπροσωπεύει την ιδεολογική εξέγερση. Θέλει να αμφισβητήσει τα θεμέλια του συστήματος. Θέλει να επιβιώσει η αντικειμενική αλήθεια. Θέλει να διατηρηθεί η ιστορία. Θέλει να πέσει το κόμμα. Αυτού του είδους η αντίσταση είναι επικίνδυνη, αλλά εύθραυστη. Σε κάνει στόχο. Και αν σε πιάσουν λυγίζεις. Η αγάπη τους είναι αληθινή. Αυτό έχει σημασία. Σε έναν κόσμο σχεδιασμένο να αποτρέπει την αυθεντική ανθρώπινη σύνδεση, την επιτυγχάνουν. Σύντομα. Ατελώς. Αλλά ειλικρινά. Το σεξ είναι μέρος της εξέγερσής τους. Το κόμμα αντιμετωπίζει το σεξ ως καθαρά αναπαραγωγικό. Η ειδονή είναι ύποπτη. Το πάθος είναι επικίνδυνο. Το σεξ θα έπρεπε να είναι καθήκον, χωρίς χαρά, μηχανικό. Ο Winston και η Τζούλια διεκδικούν το σεξ ως απόλαυση, ως σύνδεση, ως επιβεβαίωση της ανθρωπιάς. Τα σώματά τους γίνονται έδαφος που δεν ελέγχει το κόμμα. Αλλά η σχέση είναι καταδικασμένη. Και οι δύο το ξέρουν. Μια μέρα θα έρθει η αστυνομία της σκέψης. Το έγκλημά τους θα αποκαλυφθεί. Θα χωριστούν. Θα βασανιστούν. Θα καταστραφούν. Προσπαθούν να προετοιμαστούν. Υπόσχονται να προδώσουν ο ένας τον άλλον. Κάτω από βασανιστήρια θα πούν τα πάντα. Θα κάνουν τα πάντα. Το δέχονται αυτό. Αυτό που ελπίζουν είναι ότι ακόμα κι αν προδώσουν εξωτερικά, μπορούν να διατηρήσουν κάτι εσωτερικό, κάποιον πυρήνα που παραμένει πιστός. Αυτή η ελπίδα είναι αφελής. Δεν καταλαβαίνουν ακόμα τι τους περιμένει. Ο Μπράσεν κιάει η παγίδα. Ο Ομπράιεν είναι μέλος του εσωτερικού κόμματος. Φαίνεται φιλικός προς τον Winston. Φαίνεται να συμμερίζεται τις αμφιβολίες του. Ο Winston πείθεται ότι ο Ομπράιεν είναι μέλος της αδελφότητας. Μια μέρα, ο Ομπράιεν προσκαλεί το Winston στο διαμέρισμά του. Υποτίθεται για να του δώσει ένα λεξικό νέας γλώσσας. Αλλά όταν φτάνουν ο Winston και η Τζούλια, ο Ομπράιεν αποκαλύπτει ότι ξέρει ότι είναι επαναστάτες. Τους στρατολογεί στην αδελφότητα. Δίνει στο Winston ένα βιβλίο, που υποτίθεται ότι έχει γράψει ο Goldstein, στο οποίο εξηγεί πώς το κόμμα διατηρεί την εξουσία. Ο Winston το διαβάζει με ενθουσιασμό, κατανοώντας επιτέλους το σύστημα στο οποίο ζει. Το βιβλίο εξηγεί ότι το κόμμα επιδιώκει την εξουσία για τον εαυτό του. Όχι για να χτίσει την ουτοπία. Όχι για να δημιουργήσει ισότητα. Απλώς για να ασκήσει εξουσία, να κυριαρχήσει, να ελέγξει. Το βιβλίο εξηγεί ότι τα τρία υπερκράτη διατηρούν σκόπιμα έναν αέναο πόλεμο.
Ο πόλεμος καταναλώνει πόρους που διαφορετικά θα μπορούσαν να βελτιώσουν τη ζωή των ανθρώπων. Δικαιολογεί την έλλειψη, συντηρεί το φόβο, αποτρέπει την επικίνδυνη ικανοποίηση που συνοδεύει την ειρήνη. Το βιβλίο εξηγεί τη δομή της τάξης. Οι υψηλοί θέλουν να παραμείνουν εκεί που είναι. Οι μεσαίοι θέλουν να ανατρέψουν τους υψηλούς. Οι χαμηλοί θέλουν απλώς στοιχειώδη ευπρέπεια. Επαναστατικά κινήματα συμβαίνουν όταν οι μεσαίοι στρατολογούν τους χαμηλούς για να ανατρέψουν τους υψηλούς. Αλλά μόλις πετύχουν, οι νέοι υψηλοί προδίδουν τους χαμηλούς, εγκαθιδρύοντας νέα ιεραρχία. Το κόμμα έχει λύσει αυτόν τον κύκλο. Εμποδίζει τη μεσαία τάξη να κινητοποιήσει τη χαμηλή τάξη, κρατώντας την χαμηλή πολιτικά αναίσθητη. Οι προλετάριοι τρέφονται με ψυχαγωγία, αλκοόλ, τζόγο, φθηνές περισπασμούς. Ασχολούνται με την επιβίωση. Δεν αναπτύσσουν ποτέ πολιτική συνείδηση. Εν τω μεταξύ, το κόμμα κρατά το μεσαίο, το εξωτερικό κόμμα, υπό επιτήρηση. Κάθε μέλος που επιδεικνύει φιλοδοξία ή ανεξάρτητη σκέψη αποκλείεται. Αυτό αποτρέπει εσωτερικές προκλήσεις. Το αποτέλεσμα είναι ένας σταθερός ολοκληρωτισμός, ικανός να διαρκέσει επαόριστον. Ο Winston το διαβάζει αυτό και νιώθει δικαιωμένος. Οι αμφιβολίες του επιβεβαιώνονται. Το σύστημα είναι ακριβώς τόσο κακό όσο υποψιαζόταν. Δεν είναι τρελός. Η πραγματικότητα είναι όπως την αντιλαμβάνεται. Αλλά αυτή η δικαίωση είναι παγίδα. Ο O'Brien δεν είναι επαναστάτης. Είναι η αστυνομία της σκέψης. Η αδελφότητα μπορεί να μην υπάρχει. Ή αν υπάρχει, ο O'Brien δεν είναι μέρος της. Όλα ήταν στημένα. Η στρατολόγηση, το βιβλίο, όλα αυτά σχεδιασμένα για να παρασύρουν τους επαναστάτες να αποκαλυφθούν. Όταν η αστυνομία της σκέψης φτάνει επιτέλους, ο Winston δεν εκπλήσεται. Τους περίμενε με ανυπομονησία. Η Τζούλια και ο Winston συλλαμβάνονται και οι δύο, μεταφέρονται στο Υπουργείο Αγάπης και χωρίζονται. Ο Winston δεν θα ξαναδεί ποτέ την Τζούλια, με καμία ουσιαστική έννοια. Η αγάπη τους, η επανάστασή τους, η ελπίδα τους, όλα αυτά πρόκειται να καταστραφούν συστηματικά. Η Υπουργείο Αγάπης. Το Υπουργείο Αγάπης είναι το μέρος όπου το κόμμα διαλύει τους ανθρώπους. Όχι απλώς τιμωρεί. Τους διαλύει. Τους καταστρέφει ολοσχερός και μετά τους ξαναχτίζει ως πιστά μέλη του κόμματος. Ο Winston φυλακίζεται, βασανίζεται, λιμοκτονεί, αλλά τα σωματικά βασανιστήρια είναι μόνο η αρχή. Το κόμμα θέλει κάτι περισσότερο από απλή συμμόρφωση. Θέλει γνήσια πίστη. Ο O'Brien επιβλέπει τα βασανιστήρια του Winston. Είναι υπομονετικός, μεθοδικός, σχεδόν ευγενικός. Εξηγεί τι συμβαίνει. Το κόμμα σώζει το Winston από τον εαυτό του, θεραπεύοντάς τον από την ασθένεια της λογικής. Ο O'Brien διδάσκει στο Winston διπλή σκέψη. Δείχνει στο Winston 4 δάχτυλα και ρωτάει πόσα είναι. Ο Winston λέει 4. Ο O'Brien τον βασανίζει. Ρωτάει ξανά. Ο Winston απελπισμένος λέει 5. Ο O'Brien το βασανίζει περισσότερο. Λάθος απάντηση. Η απάντηση δεν είναι να πεις ψέματα και να πεις 5. Η απάντηση είναι να δεις πραγματικά 5. Να κοιτάξεις 4 δάχτυλα και να αντιληφθείς 5. Να πιστέψεις 5 ακόμα και όταν γνωρίζεις 4. Αυτό απαιτεί το κόμμα. Όχι εξωτερική συμμόρφωση, αλλά εσωτερική παράδοση. Όχι προσποιούμενο ότι πιστεύεις, αλλά πραγματικά πιστεύοντας. Τα βασανιστήρια συνεχίζονται. Μέρες, εβδομάδες, μήνες. Ο Winston χάνει την αίσθηση του χρόνου. Το σώμα του σπάει. Το μυαλό του αρχίζει να κατακερματίζεται. Ομολογεί εγκλήματα που δεν διέπραξε. Προδίδει τους πάντες. Λέει ό,τι θέλουν. Αλλά αυτό δεν είναι αρκετό. Ο O'Brien ξέρει ότι ο Winston εξακολουθεί να προσποιείται. Να διατηρεί έναν πυρήνα αντίστασης. Να προσκολάται στην αντικειμενική πραγματικότητα. Ο O'Brien εξηγεί τη φιλοσοφία του κόμματος. Είμαστε οι ιερείς της εξουσίας. Ο Θεός είναι εξουσία, αλλά προς το παρόν η εξουσία είναι μόνο μια λέξη, κατά την άποψή σας. Ήρθε η ώρα να αποκτήσετε μια ιδέα για το τι σημαίνει εξουσία. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να συνειδητοποιήσετε είναι ότι η εξουσία είναι συλλογική. Το άτομο έχει εξουσία μόνο στο βαθμό που πάβει να είναι άτομο. Συνεχίζει. Ελέγχουμε την ύλη επειδή ελέγχουμε το μυαλό. Η πραγματικότητα βρίσκεται μέσα στο κρανίο. Θα μάθεις σιγά σιγά, Winston. Δεν υπάρχει τίποτα που δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε. Αορατότητα,
αιώρηση, οτιδήποτε. Θα μπορούσα να αιωρηθώ από αυτό το πάτωμα, σαν σαπουνόφουσκα αν ήθελα. Δεν το θέλω, επειδή το κόμμα δεν το επιθυμεί. Αυτή είναι τρέλα, αλλά είναι το λογικό συμπέρασμα της άρνησης της αντικειμενικής πραγματικότητας. Αν η αλήθεια είναι ό,τι λέει το κόμμα, τότε η ίδια η φυσική υποκύπτει στη θέληση του κόμματος, όχι στην πραγματικότητα, αλλά στο μόνο σημείο που έχει σημασία, την ανθρώπινη συνείδηση. Ο O'Brien δεν ισχυρίζεται ότι το κόμμα μπορεί στην πραγματικότητα να αιωρηθεί. Ισχυρίζεται ότι η πραγματικότητα υπάρχει μόνο στα μυαλά. Και αν το κόμμα ελέγχει όλα τα μυαλά, ελέγχει την ίδια την πραγματικότητα. Ο Winston αντιστέκεται. Προσκολάται σε απλές αλήθειες. 2 συν 2 ίσον 4. Υπάρχουν φυσικοί νόμοι. Η πραγματικότητα είναι εξωτερική της συνείδησης. Ο O'Brien του δείχνει το ίδιο του το σώμα, εξαντλημένο από τα βασανιστήρια. «Σαπίζεις», λέει ο O'Brien. «Αυτό είσαι. Είσαι ο τελευταίος άνθρωπος. Το είδος σου έχει εξαφανιστεί. Είμαστε οι κληρονόμοι». Ο Winston εξακολουθεί να αντιστέκεται. Υπάρχει ένα πράγμα που δεν έχει παραδώσει. Η αγάπη του για την Τζούλια. Βαθιά μέσα του, σε ένα μέρος που δεν έχουν φτάσει τα βασανιστήρια, την αγαπά ακόμα. Αυτή η αγάπη είναι η τελευταία του σύνδεση με την ανθρωπότητα, με το αυθεντικό συναίσθημα, με κάτι που το κόμμα δεν ελέγχει. Ο O'Brien το ξέρει αυτό. Περίμενε την κατάλληλη στιγμή. Τώρα προετοιμάζει το τελικό στάδιο. Δωμάτιο 101. Το δωμάτιο 101 και η τελική προδοσία. Το δωμάτιο 101 περιέχει το χειρότερο πράγμα στον κόσμο. Δεν ισχύει το ίδιο για όλους. Για κάθε άτομο το δωμάτιο 101 περιέχει τον βαθύτερο φόβο του. Αυτό που δεν μπορεί να αντιμετωπίσει. Τον απόλυτο τρόμο. Για τον Winston είναι η αρουραίοι. Ο O'Brien φέρνει το Winston στο δωμάτιο 101. Του δείχνει ένα κλουβί με αρουραίους, πεινασμένους, άγριους. Εξηγεί ότι το κλουβί θα τοποθετηθεί πάνω στο πρόσωπο του Winston. Οι αρουραίοι θα αφεθούν ελεύθεροι. Θα φάνε το πρόσωπο του Winston, σκάβοντας το κρανίο του. Ο Winston σπάει εντελώς. Ουρλιάζει. Οικετεύει. Θα κάνει τα πάντα. Θα πει τα πάντα. Ο O'Brien τον ρωτάει ό,τι θέλει. Ο Winston λέει «Κάνε το στην Τζούλια». Αυτή είναι η τελική προδοσία. Το τελευταίο πράγμα που κατήχε ο Winston ήταν η αγάπη του για την Τζούλια. Τώρα την προδίδει. Δεν λέει απλώς ότι την προδίδει. Θέλει ειλικρινά να υποφέρει η Τζούλια αντί για αυτόν. Εκείνη τη στιγμή η αγάπη του μεταμορφώνεται στο αντίθετό της. Ο O'Brien τον αφήνει ελεύθερο. Οι αρουραίοι δεν τον αγγίζουν ποτέ. Το κλουβί ήταν αρκετό. Η απειλή ήταν αρκετή. Ο Winston τα έχει παραδώσει όλα. Αφέθηκε ελεύθερος. Του επέτρεψαν να καθίσει σε ένα καφέ, να πιει τζιν Victory, να παίξει σκάκι, περιμένοντας να εκτελεστεί τελικά. Αλλά το ζητούμενο δεν είναι η εκτέλεση. Το ζητούμενο ήταν να τον συντρίψουν, να αποδείξουν ότι όλοι μπορούν να συντριβούν, ότι κανένας άνθρωπος δεν μπορεί να αντισταθεί στο κόμμα. Ο Winston βλέπει την Τζούλια μία φορά μετά τα βασανιστήριά τους. Συναντιούνται τυχαία. Ομολογούν ότι πρόδωσαν ο ένας τον άλλον. Δεν νιώθουν τίποτα ο ένας για τον άλλον. Η αγάπη είναι νεκρή, αντικαταστάθηκε από το τίποτα. Ούτε καν μίσος. Μόνο κενό. Ο Winston κάθεται στο καφέ. Ακούγεται ένα δελτίο ειδήσεων. Η Οκεανία έχει κερδίσει μια νίκη. Ο Winston νιώθει ένα κύμα χαράς. Αγαπά το μεγάλο αδελφό. Αυτό δεν είναι σαρκασμός. Είναι κυριολεκτικό. Ο Winston έχει συντριβεί εντελώς και έχει αναδημιουργηθεί. Αγαπά πραγματικά το μεγάλο αδελφό τώρα. Η αντίστασή του έχει σβηστεί. Το άτομο που ήταν είναι νεκρό. Αυτό που απομένει είναι ένα κέλυφος που εξυπηρετεί τέλεια το κόμμα. Το βιβλίο τελειώνει ως εξής. Λατρεύε το μεγάλο αδελφό. Αυτές οι 4 λέξεις είναι από τις πιο ανατριχιαστικές στη λογοτεχνία. Αντιπροσωπεύουν την ολοκληρωτική νίκη του ολοκληρωτισμού επί του ανθρώπινου πνεύματος. Όχι απλώς τη δολοφονία του Winston. Τη δολοφονία όλων όσων ήταν ο Winston και την αντικατάστασή τους με αυτό που το κόμμα ήθελε να είναι. Το μήνυμα του Orwell είναι σαφές. Δεδομένου του επαρκούς χρόνου, των αρκετών πόρων, του επαρκούς ελέγχου, ο ολοκληρωτισμός μπορεί να συντρίψει τον οποιονδήποτε. Δεν υπάρχει άθραυστο ανθρώπινο πνεύμα. Υπάρχει μόνο περιορισμένη ολοκληρωτική εμβέλεια. Αν ένα καθεστώς μπορεί πραγματικά να σε απομονώσει, να ελέγξει πραγματικά το περιβάλλον σου,
να αφιερωθεί πραγματικά στην καταστροφή σου. Θα πετύχει. Αυτό είναι το πιο σκοτεινό μέρος της προειδοποίησης του Orwell. Δεν λέει ότι η αντίσταση είναι μάταιη. Λέει ότι η αντίσταση από μόνη της είναι ανεπαρκής. Η μόνη άμυνα ενάντια στον ολοκληρωτισμό είναι να τον εμποδίσει να επιτύχει την απόλυτη εξουσία εξ αρχής. Μόλις έχει καταλάβει, μόλις βρεθεί στο Υπουργείο Αγάπης, είναι πολύ αργά. Η προειδοποίηση επεκτείνεται. Ο Orwell τελείωσε το 1984, πιστεύοντας ότι περιέγραφε ένα πιθανό μέλλον. Δεν ήξερε ότι περιέγραφε επίσης το παρόν, όχι τέλεια, αλλά αναγνωρίσιμα. Η Σοβιετική Ένωση υπό τον Στάλιν είχε ήδη επιτύχει πολλά από αυτά που περιέγραψε ο Orwell. Τη συνεχή αναθεώρηση της ιστορίας. Την προσωπολατρία γύρω από έναν ηγέτη. Το κράτος επιτήρησης. Τις δίκες παροδία. Τα βασανιστήρια. Την ιδεολογία που απαιτούσε όχι μόνο συμμόρφωση, αλλά και πίστη. Η Κίνα του Μάο αργότερα θα επέδειξε περισσότερες ομοιότητες. Η επίθεση της πολιτιστικής επανάστασης στο παρελθόν. Οι ερυθροφρουροί που στρέφουν τα παιδιά εναντίον των γονέων. Οι αγωνιστικές συνεδρίες που επιβάλλουν δημόσια εξομολόγηση και αυτοκαταγγελία. Η συστηματική καταστροφή του παραδοσιακού πολιτισμού. Η Βόρεια Κορέα σήμερα δείχνει ότι το όραμα του Orwell έχει υλοποιηθεί. Μια κληρονομική δικτατορία που διατηρεί τον απόλυτο έλεγχο των πληροφοριών. Οι πολίτες διδάσκονται να λατρεύουν τον ηγέτη ως Θεό. Δεν επιτρέπονται εξωτερικές πληροφορίες. Η ίδια η πραγματικότητα κατασκευάζεται προσεκτικά, αλλά η προειδοποίηση του Orwell εκτείνεται πέρα από τα προφανή ολοκληρωτικά κράτη. Φοβόταν ότι οι δημοκρατικές κοινωνίες θα μπορούσαν επίσης να εκτραπούν προς τα πρότυπα που εντόπισε, όχι μέσω ξαφνικών πραξικοπημάτων, αλλά μέσω σταδιακής διάβρωσης. Η επιτήρηση επεκτείνεται. Κάθε επέκταση είναι δικαιολογημένη. Καταπολέμηση της τρομοκρατίας, πρόληψη του εγκλήματος, προστασία των παιδιών. Κάθε δικαιολόγηση φαίνεται λογική. Μαζί δημιουργούν ολοκληρωμένη παρακολούθηση. Η γλώσσα γίνεται όπλο. Οι λέξεις επαναπροσδιορίζονται. Οι έννοιες αντιστρέφονται. Ο πολιτικός λόγος υποβαθμίζεται σε συνθήματα. Η απόχρωση εξαφανίζεται. Η πολυπλοκότητα περιορίζεται στην ομαδική αφοσίωση. Η αλήθεια αμφισβητείται. Όχι συγκεκριμένοι ισχυρισμοί, αλλά η ίδια η έννοια. Διαφορετικές ομάδες υποστηρίζουν διαφορετικές πραγματικότητες. Τα στοιχεία απορρίπτονται εάν είναι πολιτικά άβολα. Η φράση «εναλλακτικά γεγονότα» γίνεται μια φράση που οι άνθρωποι χρησιμοποιούν χωρίς ηρωνία. Η μνήμη γίνεται αναξιόπιστη. Όχι επειδή η ιστορία ξαναγράφεται ενεργά, αλλά επειδή η υπερφόρτωση πληροφοριών δυσκολεύει να θυμηθεί κανείς τι συνέβη χθες, πόσο μάλλον πέρυσι. Το παρελθόν θολώνει. Μόνο το παρόν παραμένει έντονο. Το συναίσθημα γίνεται πολιτικό εργαλείο. Η οργή κατασκευάζεται. Το μίσος κατευθύνεται. Τα 2 λεπτά μίσους γίνονται 2 ώρες ειδήσεων μέσω καλωδιακής τηλεόρασης. Ατελείωτη ροή στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Συνεχής διέγερση θυμού και φόβου. Αυτά δεν είναι πανομοιότυπα με την ωκεανία του Orwell. Οι δημοκρατικές κοινωνίες έχουν προστασία που δεν έχουν τα ολοκληρωτικά κράτη. Ελεύθερος τύπος. Κόμματα της αντιπολίτευσης. Ανεξάρτητη δικαιοσύνη. Κοινωνία των πολιτών. Αυτά έχουν τεράστια σημασία. Αλλά ο Orwell καταλάβαινε ότι ο ολοκληρωτισμός είναι μια κατεύθυνση, όχι απλώς ένας προορισμός. Οι κοινωνίες μπορούν να κινηθούν προς αυτήν χωρίς να φτάσουν πλήρως. Και κάθε βήμα προς αυτή την κατεύθυνση κάνει το επόμενο βήμα ευκολότερο. Η προειδοποίηση δεν είναι «ζούμε στο 1984». Η προειδοποίηση είναι «θα μπορούσαμε να γλιστρήσουμε προς το 1984 αν δεν είμαστε σε εγρήγορση, αν αποδεχτούμε κάθε μικρή διάβρωση, αν ομαλοποιήσουμε αυτό που θα έπρεπε να μας ανησυχεί». Τεχνολογία. Και συγχρόνες παραλληλόι. Ο Orwell έγραψε πριν από τους υπολογιστές, πριν από το διαδίκτυο, πριν από τα smartphones. Οι τηλεοθόνες του ήταν ακατέργαστες σε σύγκριση με τη σύγχρονη τεχνολογία παρακολούθησης. Ωστόσο, το όραμά του φαίνεται πιο εύλογο τώρα από ό,τι όταν το έγραψε. Τα smartphones παρακολουθούν συνεχώς την τοποθεσία μας. Οι εφαρμογές παρακολουθούν τη συμπεριφορά μας. Οι πλατφόρμες κοινωνικής δικτύωσης αναλύουν τις σκέψεις μας μέσω των αναρτήσεών μας.
Οι μεσίτες δεδομένων συντάσσουν προφίλ πιο λεπτομερή από ό,τι θα μπορούσε να διαχειριστεί οποιαδήποτε μυστική αστυνομία. Η αναγνώριση προσώπου μπορεί να μας αναγνωρίσει μέσα σε πλήθη. Οι συσκευές ανάγνωσης πινακίδων κυκλοφορίας παρακολουθούν τις κινήσεις μας. Τα μεταδεδομένα από τις επικοινωνίες μας αποκαλύπτουν τα κοινωνικά μας δίκτυα, τις συνήθειές μας, τα μυστικά μας. Αυτή η τεχνολογία δεν είναι εγγενώς ολοκληρωτική. Εξαρτάται από το ποιος την ελέγχει και για ποιο σκοπό. Οι δημοκρατικές κοινωνίες μπορούν να έχουν επιτήρηση και να διατηρούν την ελευθερία τους εάν υπάρχει εποπτεία. Εάν ο νόμος περιορίζει την κυβερνητική εξουσία, εάν οι πολίτες μπορούν να αντιδράσουν, αλλά ο πειρασμός είναι πάντα εκεί. Να επεκταθεί η επιτήρηση έστω και λίγο περισσότερο, να παρακολουθείτε έστω και λίγο πιο στενά, να παρέμβει έστω και λίγο νωρίτερα. Κάθε επέκταση φαίνεται δικαιολογημένη μεμονωμένα. Το σύστημα κοινωνικής πίστοσης της Κίνας καταδεικνύει μία πιθανή πορεία. Οι πολίτες παρακολουθούνται συνεχώς. Η συμπεριφορά βαθμολογείται. Οι υψηλές βαθμολογίες φέρνουν προνόμια. Οι χαμηλές βαθμολογίες φέρνουν περιορισμούς. Το σύστημα διαμορφώνει τη συμπεριφορά μέσω θετικής και αρνητικής ενίσχυσης, δημιουργώντας συμμόρφωση χωρίς προφανή καταναγκασμό. Δεν πρόκειται για το άξεστο πάτημα της μπότας του Orwell σε ένα ανθρώπινο πρόσωπο για πάντα. Πρόκειται για έναν εξελιγμένο, βασισμένο σε δεδομένα, αλγοριθμικό έλεγχο που δίνει την αίσθηση σχεδόν απαλού, ακόμα και όταν δεν είναι πιο σφιχτά. Τα δυτικά έθνη παρακολουθούν με ανησυχία, αλλά και με περιέργεια. Θα μπορούσαν παρόμοια συστήματα να λύσουν κοινωνικά προβλήματα, να μειώσουν την εγκληματικότητα, να βελτιώσουν τη δημόσια υγεία. Η τεχνολογία υπάρχει. Το ερώτημα είναι αν θα χρησιμοποιηθεί. Η προειδοποίηση του Orwell ισχύει. Η τεχνολογία επιτήρησης δεν είναι ουδέτερη. Αλλάζει τη σχέση μεταξύ πολίτη και κράτους. Ακόμα και αν χρησιμοποιηθεί καλοπροαίρετα σήμερα, δημιουργεί υποδομές που θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν καταχρηστικά αύριο. Οι άνθρωποι που κατασκευάζουν συστήματα επιτήρησης μπορεί να έχουν καλές προθέσεις. Οι άνθρωποι που κληρονομούν αυτά τα συστήματα μπορεί να μην έχουν. Και η αποσυναρμολόγηση της ολοκληρωμένης επιτήρησης είναι πολύ πιο δύσκολη από την αποτροπή της κατασκευής της. Γλασσακιάι. Η διαφθόρα του λογού. Ο Orwell φοβόταν την καταστροφή της γλώσσας. Όχι ότι η γλώσσα θα εξαφανιζόταν, αλλά ότι θα υποβαθμιζόταν, θα απλοποιούνταν, θα οπλιζόταν, μέχρι η καθαρή σκέψη να γίνει αδύνατη. Η νέα ομιλία ήταν το φανταστικό του παράδειγμα. Η σύγχρονη πραγματικότητα παρέχει πραγματικά παραδείγματα. Η πολιτική γλώσσα γίνεται ολοένα και πιο κενή. Οι πολιτικοί μιλούν με φράσεις που βασίζονται σε ομάδες εστίασης, συνθήματα που έχουν δοκιμαστεί σε δημοσκοπήσεις, ανούσιες αφαιρέσεις, ελευθερία, ασφάλεια, αξίες, λέξεις που ακούγονται σημαντικές αλλά μεταδίδουν λίγα. Η τεχνική γλώσσα συσκοτίζει την πραγματικότητα. Ενισχυμένη ανάκριση αντί για βασανιστήρια. Παράπλευρες απώλειες αντί για νεκρούς πολίτες. Αύξηση εσόδων αντί για αυξήσεις φόρων. Γλώσσα που κρύβει αυτό που υποτίθεται ότι περιγράφει. Η φιλετική γλώσσα αντικαθιστά την ακριβή γλώσσα. Οι λέξεις γίνονται δείκτες ομάδας. Μπορείτε να αναγνωρίσετε την πολιτική φυλή κάποιου από τους όρους που χρησιμοποιεί. Οι λέξεις σταματούν να μεταφέρουν πληροφορίες και αρχίζουν να σηματοδοτούν πίστη. Ο Orwell έγραψε ένα δοκίμιο με τίτλο «Πολιτική και αγγλική γλώσσα», που δημοσιεύτηκε το 1946, πριν από το 1984. Σε αυτό υποστήριζε ότι η ασαφής γλώσσα επιτρέπει την ασαφή σκέψη και η ασαφή σκέψη επιτρέπει την πολιτική χειραγώγηση. Υποστήριζε την απλή, άμεση και ειλικρινή γλώσσα. Προτιμήστε τις συγκεκριμένες λέξεις από τις αφηρημένες. Προτιμήστε τις σύντομες λέξεις από τις εκτενείς. Ποτέ μην χρησιμοποιείτε μια περίπλοκη λέξη όπου μια απλή αρκεί. Αν μπορείτε να κόψετε μια λέξη, κόψτε την. Οι κανόνες του δεν ήταν απλώς στιλιστικές προτιμήσεις. Ήταν αμυντικοί μηχανισμοί ενάντια στη χειραγώγηση. Η σαφής γλώσσα αντιστέκεται στην κακή χρήση. Η ασαφής γλώσσα την προκαλεί. Ο σύγχρονος λόγος συχνά παραβιάζει όλες τις αρχές του Orwell. Χρησιμοποιούμε συνεχώς εφημισμούς. Προτιμούμε πολύπλοκες αφαιρέσεις από συγκεκριμένες λεπτομέρειες. Συμπληρώνουμε προτάσεις με περιττές λέξεις. Γράφουμε για να εντυπωσιάσουμε παρά για να επικοινωνήσουμε.
Και αυτή η υποβαθμισμένη γλώσσα μας καθιστά ευάλωτους. Όταν δεν μπορούμε να εκφράσουμε τις ιδέες με σαφήνεια, δεν μπορούμε να σκεφτούμε καθαρά. Όταν δεν μπορούμε να σκεφτούμε καθαρά, δεν μπορούμε να αντισταθούμε στη χειραγώγηση. Η προειδοποίηση του Orwell σχετικά με τη γλώσσα είναι ίσως η πιο πρακτική του. Μπορούμε ατομικά να αρνηθούμε να συμμετάσχουμε στην υποβάθμιση της γλώσσας. Μπορούμε να επιμείνουμε στη σαφήνεια. Μπορούμε να απαιτήσουμε από τους άλλους να λένε αυτό που εννοούν. Μπορούμε να διαμορφώσουμε μια ακριβή έκφραση. Αυτό φαίνεται μικρό. Δεν είναι. Η γλώσσα είναι το θεμέλιο της σκέψης. Η προστασία της γλώσσας προστατεύει την ικανότητα σκέψης. Η δύναμη της αντιστάσης. Το όραμα του Orwell είναι σκοτεινό, αλλά δεν είναι απελπιστικό. Δείχνει αντίσταση σε πολλαπλά επίπεδα. Οι προλετάριοι, οι εργαζόμενες μάζες αφήνονται σχετικά ελεύθεροι. Το κόμμα τους θεωρεί πολύ πολιτικά αναίσθητους για να είναι επικίνδυνοι, αλλά αυτό σημαίνει ότι διατηρούν κάτι. Την αυθεντική ανθρώπινη κουλτούρα. Παντρεύονται από έρωτα. Δημιουργούν οικογένειες. Διατηρούν σχέσεις που βασίζονται σε γνήσια συναισθήματα και όχι στην κομματική ιδεολογία. Διατηρούν την ανθρώπινη σύνδεση στην πιο βασική της μορφή. Ο Winston τους παρατηρεί και νιώθει ελπίδα. Όσο οι προλετάριοι παραμένουν άνθρωποι, σκέφτεται, η ανθρωπότητα επιβιώνει. Αν ποτέ αποκτήσουν πολιτική συνείδηση, αν οργανωθούν, αν αρνηθούν να συμμορφωθούν, το κόμμα δεν θα μπορούσε να τους σταματήσει. Είναι πάρα πολλοί. Η πιθανή τους δύναμη είναι συντριπτική, αλλά οι προλετάριοι δεν οργανώνονται ποτέ. Τους λείπει η εκπαίδευση, η ηγεσία, η ιδεολογία. Έχουν τη δυνατότητα, αλλά όχι την υλοποίησή της. Το και αυτό νόμο το τεπαθώνει το επιχείρημα του Orwell. Η πιθανή αντίσταση γιατί δεν σημαίνει τίποτα χωρίς οργάνωση. Γιατί ξημάζες έχουν εξουσία, αλλά η διάσπαρτη εξουσία είναι ανίσχυρη. Μόνο η οργανωμένη, κατευθυνόμενη συνειδητή αντίσταση έχει σημασία. Μέσα στο κόμμα, ο Winston και η Τζούλια αντιπροσωπεύουν την ατομική αντίσταση. Μικρή, ιδιωτική, καταδικασμένη, αλλά πραγματική. Αρνούνται την εσωτερική παράδοση, ακόμη και όταν η εξωτερική συμμόρφωση είναι απαραίτητη. Αυτό έχει σημασία. Ακόμα και αν αποτύχουν. Ακόμα και αν πιαστούν και συντριβούν. Η αντίστασή τους επιβεβαιώνει ότι η διαφωνία είναι εφικτή. Ο ολοκληρωτισμός θέλει να φαίνεται ολοκληρωτικός. Θέλει όλοι να πιστεύουν ότι όλοι οι άλλοι πιστεύουν. Κάθε περίπτωση αμφιβολίας, ακόμη και κρυφής αμφιβολίας, αμφισβητεί αυτή την ψευδαίσθηση. Το βιβλίο που υποτίθεται ότι έγραψε ο Goldstein, το οποίο ο Brian δίνει ζώνη στο Winston, αντιπροσωπεύει την πνευματική αντίσταση. Η κατανόηση του πώς λειτουργεί η εξουσία αποτελεί από μόνη της αντίσταση. Ακόμα και αν η αδελφότητα είναι μυθοπλασία, ακόμα και αν το βιβλίο είναι παγίδα, η ανάλυση που περιέχει είναι ακριβής. Η γνώση είναι αντίσταση. Η κατανόηση των ολοκληρωτικών μηχανισμών σε κάνει πιο δύσκολο να σε χειραγωγήσουν. Βλέπεις τις τεχνικές. Αναγνωρίζεις τα μοτίβα. Δεν μπορείς να ξεγελαστείς τόσο εύκολα. Orwell προτείνει επίσης αντίσταση μέσω της διατήρησης του παρελθόντος. Ο Winston προσπαθεί να κρατήσει ημερολόγιο, διατηρώντας ένα αρχείο που το κόμμα δεν μπορεί να ελέγξει. Αυτό είναι μάταιο στην περίπτωσή του. Αλλά η παρόρμηση είναι σωστή. Ο ολοκληρωτισμός απαιτεί τον έλεγχο της ιστορίας. Επομένως, η διατήρηση της αυθεντικής ιστορίας αποτελεί αντίσταση. Κάθε έγγραφο που διασώζεται, κάθε μαρτυρία που καταγράφεται, κάθε αλήθεια που υποστηρίζεται ενάντια στα επίσημα ψεύδη, αποδυναμώνει την ολοκληρωτική εξουσία. Οι σύγχρονοι αντιφρονούντες το καταλαβαίνουν αυτό. Καταγράφουν τις φρικαλαιότητες. Διατηρούν αποδεικτικά στοιχεία. Δημιουργούν αρχεία που τα καθεστώτα δεν μπορούν να σβήσουν. Αυτή είναι επικίνδυνη δουλειά. Άνθρωποι πεθαίνουν κάνοντάς την. Αλλά έχει σημασία. Τέλος, υπάρχει η αντίσταση στο να παραμένουμε απλώς άνθρωποι. Να μην προδίδουμε φίλους. Να μην χάνουμε την ενσυναίσθηση. Να μην επιτρέπουμε στη σκληρότητα να γίνει κανονικότητα. Να διατηρούμε την στοιχειώδη ευπρέπεια σε άσεμνα συστήματα. Αυτό φαίνεται μικρό, είναι τα πάντα. Ο ολοκληρωτισμός θέλει να μεταμορφώσει τους ανθρώπους σε όργανα. Κάθε άτομο που αρνείται αυτόν τον μετασχηματισμό
που παραμένει αναγνωρίσιμα άνθρωπος παρά την πίεση, αντιπροσωπεύει την αποτυχία του ολοκληρωτικού εγχειρήματος. Γιατί έχει σημασία τώρα. Το 984 εκδόθηκε πριν από 75 χρόνια. Γιατί εξακολουθεί να έχει σημασία. Επειδή η απειλή δεν τελείωσε με τον Χίτλερ και τον Στάλιν. Οι ολοκληρωτικές παρορμήσεις επιμένουν. Η ανθρώπινη επιθυμία για απόλυτο έλεγχο, για εξουσία χωρίς όρια, για πραγματικότητα διαμορφωμένη σύμφωνα με την ιδεολογία, αυτό παραμένει. Η τεχνολογία καθιστά το όραμα του Orwell πιο εφικτό. Η επιτήρηση είναι ευκολότερη. Ο έλεγχος των πληροφοριών είναι εξελιγμένος. Η προπαγάνδα είναι στοχευμένη. Υπάρχουν τα εργαλεία για να εφαρμοστεί αυτό που φοβόταν ο Orwell. Αλλά η τεχνολογία επιτρέπει επίσης την αντίσταση. Οι πληροφορίες μπορούν να κρυπτογραφηθούν. Οι επικοινωνίες μπορούν να είναι ανώνυμες. Τα στοιχεία μπορούν να διατηρηθούν. Ο συντονισμός μπορεί να είναι παγκόσμιος. Τα ίδια εργαλεία που επιτρέπουν τον έλεγχο επιτρέπουν τη διαφωνία. Το ερώτημα είναι ποιο θα επικρατήσει. Αυτό δεν είναι προκαθορισμένο. Εξαρτάται από επιλογές. Ατομικές και συλλογικές. Οι ατομικές επιλογές έχουν σημασία. Θα αποδεχτείτε την παρακολούθηση ή θα απαιτήσετε ιδιωτικότητα. Θα καταναλώσετε την προπαγάνδα άκρητα ή θα αναζητήσετε ποικίλες πηγές. Θα χρησιμοποιήσετε σαφή γλώσσα ή θα αποδεχτείτε εφημισμούς. Θα θυμάστε με ακρίβεια ή θα αφήσετε τη μνήμη να ξαναγραφεί. Οι συλλογικές επιλογές έχουν μεγαλύτερη σημασία. Θα διατηρήσουν οι κοινωνίες τους δημοκρατικούς κανόνες ή θα επιτρέψουν τη διάβρωσή τους. Θα απαιτήσουν οι πολίτες λογοδοσία ή θα αποδεχτούν την εξουσία. Θα αντισταθούν οι θεσμοί στην κατάληψη ή θα συνεργαστούν με την εξουσία. Η προειδοποίηση του Orwell είναι ότι η ελευθερία απαιτεί επαγρύπνηση. Όχι μόνο μία φορά. Συνεχώς. Κάθε γενιά πρέπει να την υπερασπίζεται. Κάθε άτομο πρέπει να την εκτιμά. Τη στιγμή που υποθέτουμε ότι η ελευθερία είναι ασφαλής, αρχίζει να χάνεται. Το 1984 έχει σημασία επειδή δείχνει το τελικό σημείο μιας πορείας που θα μπορούσαμε να ακολουθήσουμε. Όχι αναπόφευκτα, αλλά ενδεχομένως, αν κάνουμε συγκεκριμένες επιλογές, αν αποδεχτούμε συγκεκριμένες τάσεις, αν ομαλοποιήσουμε ορισμένες συμπεριφορές. Το βιβλίο είναι μια προειδοποίηση, όχι μια προφητεία. Ο Orwell δεν προέβλεπε το μέλλον. Έδειχνε ένα πιθανό μέλλον, ελπίζοντας να το αποτρέψει. Τα κατάφερε, εν μέρη. Το 1984 έγινε σημείο πολιτιστικής αναφοράς. Το Big Brother εισήλθε στη γλώσσα. Οι άνθρωποι χρησιμοποιούν τον οργουελιανό ορισμό ως προειδοποίηση. Το βιβλίο έκανε τον ολοκληρωτισμό ορατό, τους μηχανισμούς του αναγνωρίσιμους. Αλλά οι προειδοποιήσεις εξασθενούν. Οι νέες γενιές μεγαλώνουν χωρίς να έχουν διαβάσει το βιβλίο. Δεν έχουν το πλαίσιο για να αναγνωρίσουν τα ολοκληρωτικά πρότυπα. Βλέπουν κάθε σταδιακή αλλαγή ως μεμονωμένη και όχι ως μέρος ενός προτύπου. Γι' αυτό το βιβλίο πρέπει να διαβαστεί ξανά. Όχι μία φορά, αλλά επανειλημμένα. Όχι ως ιστορική περιέργεια, αλλά ως σύγχρονη προειδοποίηση. Η απειλή που περιγράφει παραμένει ενεργή, προσαρμόζεται στις νέες συνθήκες, βρίσκοντας νέες εκφράσεις. Το ζήτημα της έλπιδας. Είναι το 1984, ένα βιβλίο χωρίς ελπίδα. Επιφανειακά ναι. Ο Winston είναι συντετριμμένος. Η Τζούλια είναι συντετριμμένη. Το κόμμα κερδίζει ολοκληρωτικά. Καμία αντίσταση δεν επιτυγχάνει. Καμία ελπίδα δεν επιβιώνει. Αλλά ο Orwell συμπεριέλαβε κάτι ενδιαφέρον. Το βιβλίο τελειώνει με τον Winston να αγαπάει το μεγάλο αδελφό. Αλλά μετά από αυτό το τέλος υπάρχει ένα παράρτημα. Οι αρχές της νέας ομιλίας. Το παράρτημα είναι γραμμένο σε παρατατικό χρόνο. Παρατατικός χρόνος στην τυπική αγγλική γλώσσα. Όχι νέα ομιλία. Συζητά τη νέα ομιλία ως κάτι που υπήρχε, επιχειρήθηκε, ήταν μέρος ενός συστήματος που τώρα αποτελεί παρελθόν. Αυτό υπονοεί ότι η ωκεανία έπεσε, ότι το κόμμα ιτήθηκε, ότι κάποιος κάποια στιγμή σε ένα μέλλον πέρα από το τέλος του μυθιστορήματος έγραψε για τη νέα ομιλία σε παρελθοντικό χρόνο χρησιμοποιώντας την τυπική αγγλική γλώσσα. Ο Orwell δεν επιβεβαίωσε ποτέ αυτή την ερμηνεία.
αλλά ήταν ένας επιδέξιος συγγραφέας. Ήξερε τι υποδηλώνει ο παρατατικός. Η ύπαρξη του παραρτήματος υποδηλώνει ότι ο ολοκληρωτισμός στο μυθιστόρημα δεν είναι μόνιμος, ότι μπορεί να ανατραπεί, ότι η ελπίδα υπάρχει πέρα από την ατομική ήττα του Winston. Αυτή η ανάγνωση μεταμορφώνει το βιβλίο. Δεν γίνεται μια ιστορία ολοκληρωτικού θριάμβου του κακού, αλλά μια ιστορία ήττας ενός ανθρώπου μέσα σε ένα σύστημα που τελικά αποτυγχάνει. Ο Winston χάνει, αλλά η ανθρωπότητα κερδίζει. Τελικά. Κάπως. Οι λεπτομέρειες δεν δίνονται, αλλά το υπονοούμενο υπάρχει στην ίδια τη γραμματική. Αυτό είναι το βαθύτερο μήνυμα του Orwell. Ο ολοκληρωτισμός μπορεί να συντρίψει τα άτομα, μπορεί να κερδίσει προσωρινά, μπορεί να διατηρήσει την εξουσία για γενιές, αλλά δεν μπορεί να διαρκέσει για πάντα. Τα συστήματα που βασίζονται σε ψέματα καταραίουν. Τα καθεστώτα που αρνούνται την πραγματικότητα τελικά αποτυγχάνουν. Η αλήθεια έχει δύναμη που διαρκεί περισσότερο από οποιοδήποτε συγκεκριμένο καθεστώς. Αυτή δεν είναι αφελής αισιοδοξία. Ο Orwell γνώριζε ότι το να περιμένεις την κατάρρευση του ολοκληρωτισμού δεν είναι στρατηγική. Άνθρωποι υποφέρουν εντωμεταξύ. Ζωές καταστρέφονται. Γενιές χάνονται. Το κόστος της ανοχής της τυραννίας είναι τεράστιο. Αλλά ούτε η αντίσταση είναι μάταιη. Το παράρτημα υποδηλώνει ότι η αντίσταση κάπου, με κάποιο τρόπο τελικά επιτυγχάνει. Όχι μέσω των ενεργειών κάποιου ήρωα, αλλά μέσω της συσσωρευμένης πίεσης, της αργής διάβρωσης, της ολοκληρωτικής εξουσίας, της τελικής ρήξης. Αυτό δίνει σκοπό στην αντίσταση ακόμα και όταν η επιτυχία φαίνεται αδύνατη. Μπορεί να μην ζήσετε για να δείτε την ελευθερία. Οι συγκεκριμένες ενέργειές σας μπορεί να αποτύχουν, αλλά συμβάλλετε σε μια τελική νίκη, μέρος ενός ευρύτερου μοτίβου, μιας κλωστής σε ύφασμα που υφαίνεται στο πέρασμα του χρόνου. Τα διάρκη ερωτημάτα. Ο Orwell μας άφησε με ερωτήματα που ακόμα δυσκολευόμαστε να απαντήσουμε. Μπορεί η αντικειμενική αλήθεια να επιβιώσει από μια επίθεση? Ή μήπως η πραγματικότητα εξαρτάται τόσο πολύ από την κοινωνική συμφωνία που ο έλεγχος αρκετών μυαλών ελέγχει την ίδια την πραγματικότητα? Μπορεί η ιδιωτικότητα να επιβιώσει από την τεχνολογική επιτήρηση? Ή μήπως πρέπει να αποδεχτούμε ότι η ιδιωτικότητα είναι ένα προσωρινό ιστορικό φαινόμενο που υπάρχει για λίγο μεταξύ του χωριού και της βάσης δεδομένων? Μπορεί η δημοκρατία να επιβιώσει χωρίς ενημερωμένους πολίτες? Ή μήπως η σύγχρονη προπαγάνδα καθιστά αδύνατη την ενημερωμένη ιδιότητα του πολίτη? Μπορεί η ελευθερία να επιβιώσει χωρίς ισότητα? Ή μήπως η ανισότητα αναπόφευκτα διαφθείρει τη δημοκρατία, επιτρέποντας στον πλούτο να αγοράζει εξουσία? Μπορεί η ανθρωπότητα να επιβιώσει από την απεριόριστη εξουσία? Ή μήπως η εξουσία διαφθείρει πάντα αυτούς που την κατέχουν, καθιστώντας τους ελέγχους και τις ισορροπίες αιώνια αναγκαιότητα? Αυτά δεν είναι ερωτήματα στα οποία απάντησε ο Orwell. Είναι ερωτήματα που έθεσε, προκλήσεις που άφησε στους αναγνώστες του. Κάθε γενιά πρέπει να απαντήσει ξανά σε αυτά. Οι απαντήσεις δεν είναι μόνιμες. Αυτό που διατηρεί την ελευθερία σε μια εποχή μπορεί να είναι ανεπαρκές σε μια άλλη. Η επαγρύπνηση πρέπει να προσαρμόζεται στις νέες απειλές, διατηρώντας παράλληλα τις βασικές αρχές. Το 1984 μας δίνει τη δυνατότητα να συζητήσουμε αυτά τα ερωτήματα. Παρέχει ένα πλαίσιο για την αναγνώριση ολοκληρωτικών προτύπων. Προσφέρει μια προειδοποίηση για το πού οδηγούν ορισμένα μονοπάτια, αλλά δεν μας λέει ακριβώς τι να κάνουμε. Αυτή είναι δική μας ευθύνη. Ο Orwell μας έδειξε τον κίνδυνο. Πρέπει να βρούμε την απάντηση. Σύναψη. Ο George Orwell πέθανε τον Ιανουάριο του 1950, 8 μήνες μετά την έκδοση του «Κεσιάνα Νικαξίναρι Οτναντέτζ». Δεν γνώριζε ποτέ τον πλήρη αντίκτυπο που θα είχε η προειδοποίησή του. Δεν είδε ποτέ το βιβλίο να γίνεται ένα από τα πιο επιδραστικά μυθιστορήματα του 20ου αιώνα. Αλλά θα ήταν δυσαρεστημένος. Δεν έγραψε το βιβλίο για να δημιουργήσει λογοτεχνία. Το έγραψε για να αποτρέψει ένα συγκεκριμένο μέλλον. Και αυτό το μέλλον δεν έχει αποτραπεί παντού. Έχει υλοποιηθεί σε ορισμένα μέρη, έχει προσεγγιστεί σε άλλα, έχει απειληθεί σε περισσότερα. Η προειδοποίηση παραμένει επίγουσα. Ίσως πιο επίγουσα από ό,τι όταν την έγραψε ο Orwell. Τα εργαλεία ελέγχου είναι πιο εξελιγμένα, οι τεχνικές είναι πιο ανεπαίσθητες. Οι κίνδυνοι είναι λιγότερο προφανείς, αλλά όχι λιγότερο πραγματικοί.
Ζούμε σε μια εποχή πρωτοφανούς πρόσβασης στην πληροφορία και πρωτοφανούς σύγχυσης σχετικά με την αλήθεια. Διαθέτουμε τεχνολογία που επιτρέπει τόσο την ελευθερία όσο και τον έλεγχο. Αντιμετωπίζουμε τόσο εξαιρετικές δυνατότητες όσο και εξαιρετικούς κινδύνους. Η προειδοποίηση του Orwell μας βοηθά να διαχειριστούμε αυτή τη στιγμή. Μας διδάσκει να εκτιμούμε την ιδιωτικότητα, τη σαφήνεια, την αλήθεια, τη μνήμη, την ανθρωπιά. Μας δείχνει τι χάνουμε όταν τα παρατάμε αυτά. Μας υπενθυμίζει ότι η ελευθερία απαιτεί ενεργή άμυνα. Το έτος 1984 ήρθε και πέρασε. Η συγκεκριμένη ημερομηνία δεν ήταν ποτέ το ζητούμενο. Ο Orwell την επέλεξε αυθαίρετα, αντιστρέφοντας ψηφία από το έτος γραφής του. Η πραγματική προειδοποίηση δεν αφορούσε μια ημερολογιακή ημερομηνία, αλλά μια πιθανή συνθήκη, έναν τρόπο οργάνωσης της κοινωνίας, μια σχέση μεταξύ εξουσίας και αλήθειας. Αυτή η προειδοποίηση διαρκεί. Θα διαρκεί όσο οι άνθρωποι επιδιώκουν την εξουσία πάνω σε άλλους ανθρώπους, όσο οι κυβερνήσεις μπαίνουν στον πειρασμό να ελέγξουν, όσο η τεχνολογία επιτρέπει νέες μορφές κυριαρχίας. Το 1984 δεν είναι ιστορία. Δεν είναι ξεπερασμένο. Είναι μια ζωντανή προειδοποίηση που απευθύνεται σε κάθε εποχή, προκαλώντας κάθε αναγνώστη να αναγνωρίσει τα ολοκληρωτικά πρότυπα και να τους αντισταθεί. Ο Winston Smith έχασε τη μάχη του. Ήταν συντετριμμένος, αναδημιουργημένος, κατεστραμμένος. Η ατομική του ήττα ήταν ολοκληρωτική. Αλλά κάπου κάποια στιγμή κάποιος έγραψε για τη νέα ομιλία σε παρελθοντικό χρόνο. Κάποιος επέζησε για να πει την ιστορία. Κάποιος διατήρησε τη μνήμη για το τι επιχείρησε ο ολοκληρωτισμός και το κόστος που κόστισε. Αυτό το άτομο μπορεί να είσαι εσύ. Αυτή η ιστορία μπορεί να είναι δική μας να γράψουμε. Όχι την ιστορία της υποταγής, αλλά την ιστορία της αντίστασης. Όχι τον θρίαμβο του μεγάλου αδελφού, αλλά την επιμονή της ανθρωπότητας παρά όλα όσα έχουν σχεδιαστεί για να τη συντρίψουν. Ο Orwell μας έδωσε την προειδοποίηση. Αυτό που κάνουμε με αυτήν καθορίζει αν ο εφιάλτης του θα παραμείνει μυθοπλασία ή θα γίνει πραγματικότητα. Η επιλογή είναι δική μας. Πάντα ήταν. Πάντα θα είναι. 2 συν 2 ίσον 4. Η αλήθεια υπάρχει. Η πραγματικότητα είναι εξωτερική της εξουσίας. Η μνήμη μπορεί να διατηρηθεί. Η γλώσσα μπορεί να είναι σαφής. Οι άνθρωποι μπορούν να παραμείνουν άνθρωποι. Ακόμη και σε συστήματα σχεδιασμένα να τους κάνουν να είναι διαφορετικοί. Αυτές δεν είναι απλώς αφηρημένες αρχές. Είναι πρακτική αντίσταση, όπλα κατά του ολοκληρωτισμού, εργαλεία για τη διατήρηση της λογικής σε παράλογα συστήματα. Ο Orwell το καταλάβαινε αυτό. Έγραφε μέσα από τον πόνο, μέσα από το θάνατο, μέσα από τη γνώση ότι είχε λίγο χρόνο. Έγραφε επειδή η προειδοποίηση είχε μεγαλύτερη σημασία από την ίδια του την επιβίωση. Η προειδοποίηση παραδόθηκε. Τη λάβαμε. Τώρα πρέπει να αποφασίσουμε αν θα την ακολουθήσουμε. Ο μεγάλος αδελφός παρακολουθεί πάντα, αλλά μπορούμε να παρακολουθούμε κι εμείς. Μπορούμε να αρνηθούμε να τον αγαπήσουμε. Μπορούμε να αρνηθούμε να παραδοθούμε. Μπορούμε να θυμηθούμε αυτό που ξέχασε ο Winston. Ότι κάποια πράγματα έχουν μεγαλύτερη σημασία από την επιβίωση. Ότι η αλήθεια αξίζει να υπερασπιζόμαστε, ακόμα και όταν η άμυνα φαίνεται μάταιη. Ότι η ανθρώπινη αξιοπρέπεια επιμένει ακόμα και απέναντι στην απόλυτη εξουσία. Αυτή είναι η απόλυτη προειδοποίηση και η απόλυτη ελπίδα του Orwell. Το σύστημα μπορεί να συντρίψει τα άτομα, αλλά δεν μπορεί να συντρίψει την ανθρώπινη παρόρμηση προς την ελευθερία, προς την αλήθεια, προς την αξιοπρέπεια. Αυτή η παρόρμηση επιβιώνει από γενιά σε γενιά, αναδύεται ξανά και ξανά, αρνείται να σβήσει. Όσο διαρκεί αυτή η παρόρμηση, ο ολοκληρωτισμός παραμένει ευάλωτος. Όσο κάποιος αρνείται να πιστέψει το ψέμα, η αλήθεια επιβιώνει. Όσο η μνήμη παραμένει κάπου, το παρελθόν δεν μπορεί να σβηστεί εντελώς. Οι βελανιδιές στην Αγγλία του Orwell στέκονται ακόμα. Η γη γυρίζει. Οι εποχές κάνουν τον κύκλο τους. Η πραγματικότητα επιμένει ανεξάρτητα από το τι ισχυρίζεται οποιοδήποτε κόμμα. Και κάπου, πάντα, οι άνθρωποι αντιστέκονται. Γι' αυτό το 1984 έχει σημασία. Όχι επειδή προβλέπει ένα συγκεκριμένο μέλλον, αλλά επειδή φωτίζει έναν διαρκή ανθρώπινο αγώνα, τη μάχη μεταξύ εξουσίας και αλήθειας, ελέγχου και ελευθερίας, των ψεμάτων του κόμματος και της αντικειμενικής πραγματικότητας. Αυτή η μάχη συνεχίζεται.
Ο Όργουελ μας έδωσε όπλα. Την επίγνωση, τη γλώσσα, τη μνήμη, την άρνηση να παραδώσουμε την ίδια τη συνείδηση. Το αν θα χρησιμοποιήσουμε αυτά τα όπλα καθορίζει τα πάντα. Η προειδοποίηση δόθηκε. Η επιλογή παραμένει δική μας.